Καλώς ορίζω όλους τους Pokemon fans. Παρακολουθείτε τον Αντρίκο. Και σήμερα ο Αντρίκο παρέα με τον Dunk Internet Derg θα παίξουμε. Προσωπικά εγώ θα παίξω Fire Red και ο Dunk θα παίξει Leaf Green. Για πρώτη φορά στο ελληνικό YouTube θα παίξουμε ταυτόχρονα, ναι καλά καταλάβατε, Pokemon παιχνίδι. Οπότε ξεκινάμε. Το ορκίζομαι ότι δεν έκανα συμβόλαιο με την κόλαση πριν μπω σε αυτό το βίντεο, Αντρίκο. Το ορκίζομαι. Ναι. Και για να δούμε ποιος θα... δεν το κάνουμε και τόσο ταχύτητα, όσο εντωμεταξύ σας ξεκινάει το παιχνίδι λέγοντας τα βασικά controls, ξέρω εγώ, ότι με το α μιλάς, με το β είναι το άρνηση, το start είναι το μενού, τι άλλο, το select το χρησιμοποιεί κανείς? Το select μπορεί να το χρησιμοποιήσω εγώ για κάνα glitch, αλλά... Ναι. Χωρίς save corruption, τι glitches έχουμε εδώ? Δεν θες να ξέρεις. Θα έλεγα να το δοκιμάσουμε, γιατί την πολύ πρώτη φορά που ανοίξαμε το κανάλι και παίξαμε την πρώτη Red version, είχαμε δείξει αρκετά glitch, δεν θα πω όλα, εντάξει. Μια πληθώρα από glitch που πολλά δεν τα ξέρατε και ήταν το πρώτο βίντεο στο κανάλι μας, αφήνω εδώ σύνδεσμο να το δείτε, και δεν εννοείται για μένα Pokemon κανάλι που να μην ξεκινήσει από τις πρώτες κασέτες, γι' αυτό και ξεκινήσαμε πρώτη φορά βίντεο το 2016, ναι, με τη νέα συμφωνία, γιατί κάναμε και από το 11 stream, απλά τα παλιά βίντεο είναι για τους members only, με το join συμμετοχή. Και... yes, και τότε ξεκινήσαμε το 2016 με την Red. Τώρα βέβαια θα παίξουμε Fire Red με αφορμή ότι είναι διαθέσιμη στο Nintendo Switch στο eShop. Αφήνω και φιλμάκι να το δείτε εδώ. Και... επειδή έχω πολλά λίγα γράμματα να γράψω, δεν ξέρω τώρα πώς να λέγομαι εμένα. Άντι. Ναι, καλή ιδέα. Οπότε... νομίζω αυτή είναι η ιδέα μας. Ναι. Ωραία πάσα. Οπότε να γράψω πώς γράφεται σωστά. D-U-N-K. Καλά φαντάστηκε. Όχι, στο rival name θες. Ναι, σωστά. Είμαι πανέξυπνο, το ξέρω. Α, έχει και αριθμούς. Wait. Ναι. Εγώ απλά λόγω name limitation πρέπει αναγκαστικά να βγάλω ένα Μπορεί να με γράψει και Άντι, ξέρω εγώ. Λειτουργεί το ίδιο, αλλά εντάξει. Αναλόγως τι θα ονομάσει το χαρακτήρα σου. Ναι. Πάμε τότε. Και ναι. Γενικά μιλώντας... Θα το κάνουμε Άντι. Κάτω Άντι. Ναι. Επειδή δεν έχουμε και την πολυτέλεια γραμμάτων, να το αφήσουμε απλό. Αυτό που ήθελα να πω προσωπικά είναι ότι χαίρομαι που είναι για το δεύτερο μου βίντεο στο κανάλι αυτή τη στιγμή. Που είσαι στο μεγαλύτερο Pokemon community που λέγεται και Game Corner. Εννοείται, παιδιά. Λοιπόν, your name is An. Yes. Νομίζω, δεν ξέρω πώς με λένε, έτσι δεν είναι. Έχω χάσει τα πάντα. Νομίζω ότι ο παππούς έχει λίγο αμνησία, αδελφέ μου. Δεν θυμάται τον grandson, ναι. Καλή πάσα. Let alone. Λοιπόν, άρα εγώ έχουμε D-U-N-K, σωστά? D-U-N-K. Φαντάσου όταν λες τη λέξη dunk, φαντάσου μπασκετάκι. Ωραία. Αυτό, είμαστε έτοιμοι? Why? Αντάνκι. Yup. Always. Ωραία. One ducky to rule them all. Λοιπόν, γράψτε και σε σχόλιο το δικό σας nickname στις τότε δισκέτες, όσοι θυμάστε και σε αυτή της εποχής. Γιατί προσωπικά εγώ δεν ξέρω για σας, κύριε Ντάνκι, αν το είχατε προλάβει στην Game Boy Advance version και είχατε παίξει τότε, την εποχή που κυκλοφορούσε εννοώ. Νομίζω είμαι λίγο πολύ νέος γι' αυτό. Ναι. Όπως και αρκετοί στο κανάλι που μας βλέπουν. Αν έχει το potion εδώ. Θυμήθηκα.
Εκτός αν θες να κάνεις κάτι Μπρίκο. glitch με αυτό. Δεν ξέρω, εσύ ικανός για τα πάντα, Mr. Donkey. Πού το ξέρεις. Πρέπει να το έχω removed από μέσα και έχω ιδέα να κάνω κάτι πολύ πιο μετά. Οχ. Ναι, τα αγόρια φεύγουν κάποια μέρα από την μαμά, τι να κάνουμε. What can I say. Τι να κάνω κι εγώ που το είχα σκάσει από τους δικούς μου όταν ενηλικιώθηκα, αλλά αυτή είναι μια άλλη περιπέτεια. Okay, no comment. Don't do this at home for your own safety. Γιατί εκεί έξω κυκλοφορούν εξωγήινοι που μας σπαγάγουν, οπότε δεν πρέπει να το κάνετε για κανένα λόγο αυτά που κάνα εγώ. Λοιπόν, Πάντως το μόνο που έχω να πω είναι ότι ήδη γνωρίζω το starter που θέλω και δεν θα περάσουμε καλά. Okay. λοιπόν, επίσης επειδή με ενοχλεί το... αυτό... Δεν έχει instant, πολλά ζητάω, ναι. Θα βάλω αυτό στέρεο. Okay. Το frame να το κάνω πιο... Okay. Αν το έχω κάνει σωστά, το πρώτο glitch έχει ήδη γίνει. Θα το κάνω έτσι να ξεχωρίζουμε. Squirt. Αν και για σπάσιμο να βάλω... Okay, τώρα για να σιγουρευτούμε ότι έχει γίνει σωστά. Το μοιάζει να δω είναι 10, 11, 19. Ναι, το σωστό έχω πάρει. Γράψτε μας σε σχόλιο ποιο ήταν το starter σας. Και μην ξεχάσετε και το subscribe button, παιδιά. Εννοείται subscribe, κουδουνάκι που είναι τζάμπα ακόμα. Δεν μας τα χρεώνει το YouTube. Και like εννοείται. Και για τους πολύ μίστες έχουμε και το join συμμετοχή που ζητάνε κάτι εξτρά πραγματάκια από μας. Συνήθως Pokemon. Λοιπόν, τώρα. Τι nickname να του βάλω, τι αφιέρωση. Α, αγοράκι μου βγήκε το Bulbasaur. Θα κάνω την αλλαγή και θα το ρισκάρω. Δεν ξέρω αν το μετανιώσω μετά. Προς τιμήν ενός παιδιού που θα το κάνω reveal πολύ μετά. Καλό αυτό. Μάριο. Μάριος, να το πούμε Μάριο. Οτιδήποτε νιώθεις. Εγώ ήδη είμαι στο rival battle και... Θα ήταν πιο accurate Μάριο, οπότε ας το πούμε Μάριο. Αν πατάτε left right πετάει αυτές τις βλακίες, ναι, κλασικά. Όχι, εδώ είναι ένα μικρό Το speedrunning trick κάνεις που κάνω. για άλλο λόγο, ναι. Όπως είπα, το δικό μου run υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα, αν όχι 100%, να έχει και κάποια μικρά glitches τα οποία χρησιμοποιώ. Και η ηρωνία είναι, ξέρω εγώ, χωρίς να κάνω κάτι επίτηδες να μου βγάζει παράστα. Ξέρω εγώ, γίνεται στην πολύ παλιά Pokemon Red, ναι, που έχει πιο πολλά glitch από τον πληθυσμό της Κίνας. Okay. Το rumor τότε που έλεγε, ναι. Τι να πω. Το μόνο που ξέρω τώρα είναι ότι... Βέβαια να τύχει κάτι επίτηδες, ναι. Squirtle, tackle και είναι critical seed, τέλεια. Έχω κάνει το setup μου όπως πρέπει. Τώρα τρώμε το potion. Η αρχική μου ιδέα είναι να προσπαθήσω να κάνω ένα... Δεν ξέρω αν θα το κάνω καν επιτυχές. Ένα speedrunning trick που μου έχουν μάθει κάποιοι φίλοι μου. Θα δούμε Elite Four στο δεύτερο λεπτό. Δεν μιλάω για τόσο μακριά, αλλά... Κοίταξε, θα μπορούσα, αλλά δεν έχω παλιό save που να έχω φτάσει στους Elite Four για να κάνω αυτό το κόλπο. Α, δεν ήξερα ότι έχει τέτοια. Υπάρχει τρόπος, απλά θα μας πάρει πολλή ώρα και θα κρατήσει πολύ παραπάνω το βίντεο χωρίς λόγο. Λοιπόν...
Λοιπόν, Τέλειο. τώρα το επόμενο ήταν. Εδώ πέρα είχα κάτι. Νομίζω. Οκ, τέλειο. Πάμε Λοιπόν, στην επόμενη. Τώρα θα πρέπει λογικά να έχω access σε αυτά τα βιβλία. Δεν έχω access σε αυτά τα Ω, βιβλία. shine. Όχι. Πολλά θες. Είπαμε. Το Shiny θα λαμπέρεις, δεν θα κάνει έτσι. Σου θυμίζω ότι είμαστε και σε μια generation τα οποία τα shiny odds είναι πολύ μεγαλύτερα από ό,τι στα σημερινά. Και πολύ πιο δύσκολο να το κατάφερνε κάποιος. Ναι. Λοιπόν, για τους 2-3 που ρωτάνε, ο Ντάνκι δοκιμάζει τα κόλπα του εδώ για να φτιάξει κάτι μετά που θα μας το κάνει έκπληξη. Δεν είμαι σίγουρος αν θα το φτιάξω, γιατί ήδη έχω δει 2-3 κομμάτια σε αυτό το run που με επηρεάζουν. Νομίζω δεν θα δουλέψει αυτό που πάω να κάνω, αλλά ας ελπίζουμε. Γιατί είναι ουσιαστικά ότι αυτό που κάνω τώρα είναι RNG manipulation. Δηλαδή, ό,τι θέλω να γίνει, θα γίνει εκεί που θέλω. Αν το κάνω σωστά. Λοιπόν, στο επόμενο κομμάτι του οδηγού είναι να πάρετε το αντικείμενο του Oak. Θα θυμίζω ότι προσωπικά κάνω walkthrough, αλλά ο Ντάνκι μπορεί να κάνει και glitch run ή όπως του έρθει. Έτσι θα έχει πιο πολύ ενδιαφέρον το παιχνίδι. Κοίταξε, εξαρτάται τις διαθέσεις μου και εξαρτάται το πώς θα δουλέψουν οι καταστάσεις αυτή τη στιγμή. Γιατί πριν το πρώτο gym fight δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ουσιαστικά. Sometimes I wish I was in the list of the glitchless 1% run. Που τέτοια τύχη. Γράψτε μου και στο σχόλιο επίσης ποια shiny Pokemon είχατε πιάσει αυτές τις δισκέτες και αν είχατε κάνει και soft resets. Σίγουρα αυτό είναι ένα κομμάτι της συζήτησης που λίγοι το λένε. Έλα για ράτατα. Να πω την αμαρτία μου. Να πω ειλικρινά την αμαρτία μου. Το πρώτο μου shiny, και έχω να το λέω ακόμα, ήταν ένα shiny Growlithe. Grovyle. Όχι, Growlithe. Growlithe. Ήτανε... It's the best shiny for me. Keep him yellow. Keep him adorable. Ισχύει. No boy. Custom Pokéball, αυτό είναι σπόντα για το... όχι, GS Ball. Ναι, είναι σπόντα για τη GS Ball Ναι. που είχαμε δει πιο μετά στο anime. Στο κινούμενα, ναι. Το θέμα γιατί είχαμε κάνει και βιντεάκι που έδειχνα αφιέρωμα GS Ball με τον Δημήτρη τότε που είχαμε κάνει την ηχογράφηση. Ενδιαφέρον. Και λέγαμε τα rumors της GS Ball τότε. Επίσης τα running shoes τα παίρνουμε πολύ μετά. Σωστά. Δεν θυμάμαι καλά. Νομίζω ναι. Αλλά να σου πω την αλήθεια, έχω να παίξω αυτούς τους τίτλους πάνω από 5-6 μήνες. Κανονικά δηλαδή. Ή χωρίς να είναι κάτι redacted to say. Προσωπικά εγώ Fire Red είχα να παίξω σίγουρα όταν κυκλοφόρησε. Δηλαδή σίγουρα από το 11 το είχα πιάσει, το είχα τερματίσει. Και μετά έπαιζα στα τουρνουά όσο ήταν active. Και επίσης να θυμίσω ότι τα παλιά χρόνια λεγόμασταν Greek Pokemon το 2011 και είχαμε κάνει τα πρώτα τουρνουά Diamond Pearl στην Ελλάδα. Ήταν πολύ πρωτοποριακό. Ιντερνετικά τουρνουά και να τα είχαμε ανεβάσει κιόλας. Αυτά βέβαια θα γίνει και ένα άλλο αφιέρωμα σε αυτό σύντομα. Να θυμίσω όμως, λόγω αυτού επειδή κλείνουμε 15 χρόνια κοινότητας, έχουμε τουρνουά τέταρτης γενιάς
link θα αφήσω στο πρώτο σχόλιο κάτω στο βίντεο για να πάτε να το δείτε, ή μπορείτε να μπείτε gamecorner.gr/forum, θα το δείτε και εκεί. Ενδιαφέρον. Όσοι άρα... να συμμετέχουν, γραφτείτε στο forum, το πιο σημαντικό, για να μπορείτε να συμμετέχετε στο τουρνουά και να γράψετε την απάντηση συμμετέχω, για να υπάρχει τρόπος επικοινωνίας. Αλλιώς δεν μπορείτε να συμμετέχετε. Λογικό, αν δεν είστε μέλη στο forum, που είστε. Γι' αυτό γραφτείτε, τζάμπα είναι και αυτό. Έχουμε κάνει και οδηγό πώς λειτουργεί το forum στο κανάλι. Επίσης εδώ ο Old Man. Α, ναι, μας δίνει το tutorial, ναι, αυτό. Και... Το tutorial το οποίο thankfully θυμάμαι πώς να κάνω bypass. Oh, πώς γίνεται. Δεν είναι αυτό, παίζεις με αυτή την επιλογή. Δηλαδή το κάνεις hasten, το κάνεις 2 δευτερόλεπτα slow και σκυπάρει ορισμένα frames. Γι' αυτό λέω, είναι και ωραία για speedrun. Για όσους ασχολούνται με το speedrun από το community μας εδώ πέρα. Όσοι ασχολείστε, γράψτε στο σχόλιο είμαι speedrunner. Okay. Και νομίζω υπήρχε και πλοίο που λεγόταν speedrunner. Υπάρχει ακόμα, το Speedrunner 2. Τι προορισμούς έχει, not sponsored. Δεν θυμάμαι καθόλου. Και όσοι θέλετε sponsored, υπάρχει το email sales@gamecorner.gr. Μιλάει η Εμιλία εκεί για τα λοιπά, αν θέλετε να βγείτε μπανεράκι σε βίντεο ή στο site. Λοιπόν, πήγε σε 7. Είναι αυτό που σου έλεγα. Βρήκαμε και ένα αντιτότο στο δέντρακι. Εδώ θυμάμαι τυχαία κάποια. Τέλεια. Έχω το base antidote. Είμαι καλά. Θέμα ότι δεν Είμαι έχω... και είμαι καλά. Δεν έχω Pokéballs πιο πολύ, αυτό θέλω να πιάνω κάτι. Κάτσε, τι είναι ότι δεν έχεις Pokéballs σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού? Έχω την εντύπωση ότι σου έχει δώσει Pokéballs. No. Yes. Για να το ξαναδώ. Έχεις δίκιο! Δάσκαλε που δίδασκες. Φαντάσου και έχω να παίξω τόσους μήνες. Το Alzheimer καλά λειτουργεί. Αλλά το λες, πήγα να πάω σε λάθος δρόμο αυτή τη στιγμή. Έτσι ήταν κανονικό speedrun, αυτό είχα καεί. Στο -4 θα ήσουν. Είχα καεί για πόσο? Οριακά 1 με 2 λεπτά. Δεύτερα βασικά. Έτσι είσαι 7 level και έχεις αυτό. Οκ. Αυτό θα μ' αργήσει σίγουρα. Ή μάλλον να πάω σε άλλο Pokemon. Καλά αν ήταν κάνα... Είναι level 7. Nice. Το βλέπω, απλά βάζουμε στον παράγοντα ότι είμαι grass type και ο αντίπαλος είναι grass type, οπότε. Grass type. What have I done to deserve this? Αντρίκο, καλέ μου φίλε. Ναι. Και τηλεθέατες, Πιάσαμε Caterpie! He's calling a bug type Pokemon a grass type Pokemon. Ναι, σωστά. Το μπέρδεψα. Send him straight to the guillotine. Commander. Είναι και επίθεση του Pinsir. Yeah. Στο πρώτο crucial κομμάτι που εδώ θα πονέσει ψυχολογικά. Εδώ είχα κάνει trainer fly στις πρώτες red blue, γίνεται αυτό που πετάς και κάνει manipulation το... Gengar 100 manip. Ναι, αυτό το είχα δείξει. Και δεν είναι και καθόλου εύκολο να το πετύχεις αυτό. Κοίταξε, αν το έχεις κάνει πολλές φορές, είναι. Αν το κάνεις πρώτη φορά, είναι ζόρι. Ναι, το θυμάμαι ότι είχα ζωρίσει. Το λέω πιο πολύ και για τους τηλεθεατές γιατί... Oh, no. Αν έχετε σκοπό να μπείτε σε τέτοια διαδικασία που δεν... Ναι. Okay. Καθώς εδώ είμαστε pro players, δεν είμαστε γατάκια. Και λοιπόν, ένα βήμα εδώ, ένα βήμα εδώ και ένα βήμα εδώ και ένα βήμα εδώ. Poison damage και... Το poison ήταν επίτηδες ή...
Ήταν τυχαίο Poison, αλλά με βοηθάει για κάτι άλλο. Οκ. Επειδή πρέπει να αφήσει το Charmander μου σε συγκεκριμένο HP rate. Πριν πάω στο επόμενο route 2. Οκ, τώρα να κάτσω στους θάμνους εδώ πέρα. Επίσης να πω στους τηλεθεατές, αν υπάρχει το option hype, να το πατάτε και να γράψετε και σε σχόλιο hype για να κερδίσετε περισσότερα social credits, τα οποία θα σας δώσουν bonus εκτόσεις σε συνεργαζόμενα μαγαζιά που κάνουμε συνέντευξη συνήθως. Nice. Επίσης, ένα πράγμα το οποίο έλεγα με το RNG manipulation, θυμάσαι ότι πριν από λίγο έφαγαν poison, έτσι. Ναι. Calculated burn. And that's a 10%. Είναι ουσιαστικά ότι αυτή τη στιγμή, για να εξηγήσω και στους θεατές τι εστί RNG manipulation. Νομίζουμε ότι όλα γίνονται τυχαία σε αυτούς τους τίτλους. Αλλά το καλό με τις παλιές generation, όπως τη Fire Red και τη Leaf Green που παίζουμε τώρα, είναι ότι με λίγο καιρό εμπειρίας και με λίγο παραπάνω ανάλυση του παιχνιδιού, και όταν ανάλυση εννοώ κυριολεκτικά να καείς για τις υπόλοιπες 3 μέρες να βλέπεις τα πράγματα για το παιχνίδι από όλες τις μηχανικές πλευρές τους, μπορείς να κάνεις το perfect run. Δηλαδή, τι είναι αυτό? Nothing is random. Everything is calculated and everything is gonna happen as you do, like it and please. Pizza. More like roasted chicken. What's next? Oh, not roasted. Okay. Άμαθα lead sheet. Yay. Oh my god, ίσως από τις καλύτερες κινήσεις που μπορείς να βάλεις σε Pokemon στις καινούργιες generation. Και πολύ underrated στις παλιές generation. Ναι, ισχύει αυτό. Είσαι ουσιαστικά δωρεάν potion χωρίς να έχεις potion. Ναι, εφόσον ο αντίπαλος δεν είναι grass και να είναι unaffected σε αυτό, νομίζω. Όχι, στις καινούργιες generation υπάρχει αυτή η λογική. Στις παλιές generation είναι απλά not very effective. Α, οκ. Α, και όμως το πιασε. Πουα. Γιατί όπως είπα δεν είναι grass type το Caterpie Draco. Ναι, είναι bug. Thank heavens, he's learning. Εσείς είναι, μας τα μαθαίνετε όλα. Then. Τώρα απλά θέλω level 12 και όλη μου η ζωή θα γίνει απίθανη. Και άλλο ένα PG μπορώ να κάνω εδώ πέρα. Και νομίζω είναι αρκετά και είναι PG female. Άρα μου κάνει. Τέλεια. Ψάχνεις το perfect IV, ξέρω. Όχι, ψάχνω απλά το perfect chance. Δηλαδή θέλει τόση λεπτομέρεια αυτό που κάνει τώρα, που σκέφτομαι διπλά αυτή τη στιγμή. Και παίζω και ταυτόχρονα υπολογίζω στο κεφάλι μου. Το δικό μας τι είναι? Nature. Έλα, πού είναι το nature? Nature είναι hardy nature. Α, hardy. Οκ. Όχι, not bad nature. Απλά κάτσα να θυμηθώ ότι είναι το char. Για να δω ότι ξεκίνησα με αυτό που έπρεπε. Σάσι, τέλεια. Άρα 16, 16, 17, 17. Είμαι πολύ καλά για τον Brock αυτή τη στιγμή. Για τα πρώτα στάδια του Brock δηλαδή. Καλέ μου Μάριο. Οκ, είπε θεωρητό Σαΐνι. Και εδώ ξέρεις, editor, βάζουμε τη μουσική του επιθεωρητά Σαΐνι στο opening. Δεν έχουμε να χάσουμε κάτι γι' αυτό. Ναι, ένα copyright και τα έσοδα του βίντεο, ναι, τίποτα σπουδαίο. Επίσης υπάρχει super thanks και super, δεν ξέρω και εγώ πώς το λέει το YouTube. Ναι, χάλα λόγια μου. 10 level, νομίζω ότι τα βγάζω άκρη, δεν μου κάνει. Δεν ξέρει κάποιο stone move, οπότε μπορώ να κάνω δουλειά.
Είναι special. Ναι, για ένα ελάχιστο δεν πήρα level. Μπράβο, Game Freak. What can I say? Except you're welcome. Okay, that was a tackle. Now we're starting. Now we're talking of like Rainbow Dash. Για να κάνω μια αλλαγή εδώ. Okay, αυτό νομίζω είναι αρκετό για level up. Τέλεια, level 11. Και θυμάμαι έχει και δεύτερο Pokemon, τέλεια. Sandshrew. Αυτό θέλω μόνο. Το μόνο που έχω να κάνω είναι απλά να τελειώσει το Sandshrew, παίρνω level 12 και παίρνω Steel Claw. Αν θυμάμαι καλά. Και έφαγε και Burn, τέλεια. Just in time. 10% chance by the way το Burn αυτό. Από το Ember δεν το είχα, νόμιζα περισσότερο. Από ό,τι θυμάμαι 10% είναι το Ember. Περισσότερα είναι οι υπόλοιπες κινήσεις που παίζουν μετά. Και δεν πήρα Steel Claw. Οκ, καλά θα πάει αυτό. Ναι, τώρα θα μου τη σπάσει άγρια. Και για να δω κάτι. Ναι. Άρα... Πρέπει να χάσω νομίζω 2 φορές τον Brock εδώ πέρα. Εκτός κι αν έχω το seed με το Lucky Crit μέσα. Θα φανεί. Γιατί και τα δύο του ξέρουν Stone type move, Rock type moves, οπότε I'm in trouble. Θύμισε μου, η Fire Red και η Leaf Green είχε το physical και special split. Κατά 80% νομίζω ναι, μόλις βγω από τη μάχη ή... Μισό να το δω και τώρα. Ναι, το είχαν split. Τέλεια. Αυτό χρειάζομαι μόνο. Και level... ωριακά για level 13, άρα όπως είπα θα πρέπει να χάσω 2 φορές τον Brock γιατί θα είναι Rock Tomb αυτό. Ή και Bind, ναι. Chip damage. Εμείς καθίσαμε παραπάνω γιατί πιάσαμε και κάποια άλλα Pokemon γύρω-γύρω. Και είναι ότι... Εντάξει, ευτυχώς δεν μου πέτυχε ακόμα Pidgey. Αλήθεια, σε Pidgey θα είχα ψηλό θέμα. Oh no! Νομίζω, αν θυμάμαι καλά, στη Fire Red και στη Leaf Green διαφέρουν και τα Wild Pokemon που παίρνεις. Ναι, προφανώς. Δηλαδή, αν παρατηρείς, έχεις περισσότερα chances για Rattata από την Pidgey και εγώ έχω περισσότερα chances για Pidgey από τη Rattata. Οπότε το κρατάμε αυτό στο φάκελο. Και βλέπω, έμαθα Vunweb. Okay. That's a good one. Επίσης το χειριστήριό μου κολλάει προς το πάνω μέρος, αλλά δεν με ενοχλεί αυτό. Το βελάκινο. Γιατί χρησιμοποιείς D-pad. Επειδή έχω μάθει από το Game Boy Advance το D-pad, οπότε δεν μπορώ να το ξεσυνηθίσω. Καλώς ήρθες στο έμαθα joystick και δεν μπορώ να το αφήσω κάτω. Και άμα δεν έχουμε critical again, κάτι καλό θα πει. Τέλει. Οκ, Lucky Crit. Δεν να κάνει και πολλά, αλλά θέλω να σπάω. Κι όμως. Οκ, 2 Lucky Crit, μπράβο. Νομίζω παίρνει 13. Κάπου εδώ πρέπει να παίρνει το Steel Claw, από εδώ κλείεται. Γιατί θυμάμαι ότι ήταν specifically made for Brock. Metal Claw, ναι. Τέλεια. Οκ, έλα εδώ Onyx. Έλα εδώ Onyx, καλό μου παιδί. Και τώρα εξαφανίζω όλοι.
όχι τόσο εξαφάνιση όλη. Ναι, δεν το κάνει με τη μία. Χρειάζομαι ένα crit εδώ πέρα και όλη μου η ζωή θα είναι τέλεια. Οκ. Το αναμενόμενο. Είναι από την αλήθεια. Οκ. Πόσες πιθανότητες να χάσει και τρίτη φορά. Αρκετές, σου λέει. Πήκαρα στη Charmander σαν starter. Ετοιμάσου να αποδεχτείς τις συνέπειες. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι εντάξει, μ' αρέσουν μεν τα grass. Είχα το πρώτο μου starter, δεν το κλείβω στην red, στη σκέτη ήταν legit Charmander, αλλά επειδή όλοι διαλέγανε Charmander, λέω για αρχή να διαλέξω κάτι άλλο. Βέβαια τότε ο αστικό δεν ήταν αστικός δημός, εντάξει, ψιλοαλήθεια ήταν ότι αρκετοί διαλέγανε τα άλλα δύο για ευκολία στον Brock, αλλά όλοι αγαπούσαν το Charmander. Άμα και ποιος δεν αγαπάει το Charmander. Ναι, γράψτε μου σε σχόλιο ποιος δεν αγαπάει το Charmander για να σας βρούμε. Πραγματικά όμως. Μη φοβάσαι, θα τους βρω εγώ πρώτα. Και σε αυτό το line που είπα πριν editor βάλε ένα beep γιατί θα με κυνηγήσει στο μισό community. Οπότε όλα καλά. Λάθος. Be careful, okay. Μπορώ όμως να κάνω κάτι διαφορετικό εδώ. Όπως Pose. Ναι, αν και τα HP. Όμως δεν φοβάμαι για επίθεση. τι να φοβηθείς σε Metapod. Αυτό το πράγμα είναι απλά training dummy αυτή τη στιγμή. Δεν θα σου κάνει τίποτα. Οκ. Καλό. Ένα. Καλό. Δύο. Τάκλι 3. Καλό 3. Bind 4. Ω, τέλεια. Λεβελαρίστηκε ο Μάριος. Θα μπορούσα να βάλει όλα μας τα άλλα δύο. Τέλεια, critical hit. Είχαμε. Πάει ο Brock από πλευράς μου. First badge granted. Τόσο ένα poison δεν μου βάρεσε. Τέλεια. Συνηθίζω σου σε μάχη. Counterpick, κάνε tackle. Whittle, poison sting. Πω, επική μαχιά. Enrico, that's a friendly reminder. This is not the anime. My guy. Οκ, λοιπόν, τώρα που έχουμε τελειώσει με τον Brock. Ah yes, I will remember you, Brock, from Wii Sports. No, wait, wasn't that Matt? Never mind, that was Matt. Okay. Τώρα off we go. Okay, τέλεια, running shoes. Α, αυτός τα δίνει. Οκ. Ναι, τα παίρνεις λίγο πιο αργά, αλλά είναι ακόμα καλύτερα. Να σου πω την αλήθεια, γιατί Να ξαναβγάλει μέτα. Όχι, ας το αφήσω έτσι. τέλεια. Back catcher. Οπότε easy victory for me. Easy V. Πρέπει να θυμηθώ που παίρνω το Eevee σε αυτό το τίτλο. Το Eevee, θα θυμηθώ, ήταν Lavender, όχι, ήταν στη Celadon, στην ταράτσα ενός κτηρίου και πήγαινες από την πίσω αυλή για να μπεις μέσα. Οκ. Και
πρέπει εκεί να στο δω. Sweet Umbreon, here I come. Οπότε έχουμε αρκετό δρόμο να φτάσουμε εκεί. Μάλλον έχεις αρκετό δρόμο να φτάσεις εκεί. Ναι. Εγώ πηγαίνω στη Μίστη αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Αχ, Μίστη, τι ωραίες αναμνήσεις μου εδώ στα παιδικά μου χρόνια. Not! Το παλιό Pokemon Anime, πλάκα. Ναι. Το παλιό anime το ορθόδοξο. Το παλιό, το καλό, το ορθόδοξο προσωπικά. Οκ, Quick Attack. QA, θα το πάρω. Και Critical Cheat. Απίθανο. Δεν θυμάμαι αν υπήρχαν τα παλιά weaknesses, άρα θα το ρισκάρω. Όχι, δεν υπήρχε. Ποιο μετά το βάλαμε. Το Poison gets weak to steel. Apparently. Από ποια γενιά και μετά το γυρίσανε? Αυτό είναι το θέμα, δεν θυμάμαι. Νομίζω Sun and Moon είναι και νωρίτερα. Ας πω την αλήθεια, θα σε γελάσω, είμαι λίγο αδιάβαστος αυτή τη στιγμή στα Pokemon. Πειράζει. Αυτό είμαστε εδώ για να μαθαίνουμε. Συγγνώμη, Εν τω μεταξύ, Sun and Moon δεν θα το κρύψω, είναι από τις πιο αγαπημένες μου δισκέτες για μένα. Προσωπικά κατανοητό. Ίσως ήταν και από τις πιο satisfying γενιές που υπήρχαν. Είχε πολύ ωραίο κλίμα, σε έκανε να θες να παίξεις Sun and Moon. Δεν είναι μόνο αυτό. Ένα θετικό το οποίο βλέπω εγώ για τη Sun and Moon προσωπικά είναι ότι είχε στην επιλογή 2 gimmick. Κάτι το οποίο έχουμε να το πάρουμε πόσα χρόνια τώρα. 2 gimmick. Mega Evolution και Z-Moves. Ναι. Από τότε έχουμε μόνο ένα gimmick στους καινούριους τίτλους. Σωστά. Είτε αυτό λέγεται Dynamax, Gigantamax και ολεκτικά το ίδιο πράγμα είναι. Μην ακούσεις στα σχόλια ότι είναι 2 διαφορετικά gimmick. είναι το ίδιο gimmick, απλά διαφορετική μορφή. Μετά έχουμε... Τι έχουμε? Όχι, Sword and Shield έχουμε Dynamax, Gigantamax. Έχουμε Scarlet και Violet που είναι το Terastallization. Και μετά έχουμε Legends ZA και Champions που έχει έρθει για την ώρα που είναι το Mega Evolution. Καλά, εντάξει, να πω την αλήθεια, περιμένουμε στο Champions, πρόσφατα το μάθα, update το οποίο θα προσθέσει και άλλες λειτουργίες. Δεν θυμάμαι ποια είναι η επόμενη, αλλά στο βίντεο του Champions νομίζω το είχα αναφέρει ότι περιμένουμε κι άλλα. Ναι, ότι το μόνο σου είναι ακόμα νωρίς. Αυτό. Σίγουρα θα προσθέσουμε πράγματα. Η λογική λέει ότι περιμένουμε Terastallization επόμενο, τώρα εγώ δεν τους πιστεύω. Γιατί βασικά τους πιστεύω, δεν τους πιστεύω να πω την αλήθεια. Κοίτα, εφόσον υπήρχε στην προηγούμενη αυτή, θα το έχουν. Όχι, εννοώ ότι δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουν τα Z-Moves για τελευταίο gimmick. Ναι. Γιατί βασικά να μου πεις δεν θα με εξέπλητε και αν το κάνανε, αλλά φέρτε πίσω τα Z-Moves σας παρακαλώ. Το like and wrong μου κάθεται και πεθαίνει στο backline. Όντως, Lycanroc λατρεύουμε. Owó. Θα έκανα και Fursuit Lycanroc, δεν το κρύβω. Actually, μπορεί να Όχι τόσο μακριά. Το cosplay μου αρέσει γιατί δεν ξέρω αν το είχατε και σε αυτό το θέμα. Ότι φοβόμουν να κοιταχτώ στον καθρέφτη, λες και έχω κάψει το πρόσωπό μου, αλλά ποτέ δεν είχα τέτοιο εργατικό ατύχημα. Είχα άλλης φύσης εργατικό άτυχημα, αλλά δεν είναι του παρόντος. Καλύτερα να το αφήσουμε αυτό για το Ναι. παρελθόν. Τέλος πάντων, Jigglypuff, αγάπη μου, έλα εδώ. Εξαφανιζόλ. Όχι. Εξαφανιζόλ. Επιτέλους φτάνω! Θυμήθηκα, ποια ήταν η πρώτη δισκέτα που είχε το πλαίσιο που σου λέει που βρίσκεσαι, Pokemon Crystal. Ισχύει. Pokemon Crystal. Ναι. Με κάνεις να νιώθω τώρα νοσταλγικός για ένα τίτλο τον οποίο αγαπούσα, αγαπάω και θα αγαπάω για όσο ζω. Το πιστεύω. Εγώ θυμάμαι ή τη Silver είχα ή τη Gold.
Κάτι τέτοιο. Pokemon Crystal, η έκδοση με τα περισσότερα κομμένα features που έχω δει στη ζωή μου. Δηλαδή, παιδιά, όσοι είχατε την καλή τύχη να έχετε το Japan Exclusive Edition, καταλαβαίνετε τι λέω. Δηλαδή, I need that version back. I will pay serious money for that version back. Hear me, Nintendo? I'm gonna pay you money for this. You better give it back. Λοιπόν, αυτό χαρτί τι είναι? A questionnaire. Εδώ κάτι έκανες. Κάτσε μια. Κράτα το controller, φέρε εδώ. Αλλάζουμε χειριστήρια τώρα. Όχι, γιατί δευτερόλεπτα το θέλω. Οκ, δεν στο πειράζω. Τώρα μας ετοιμάζει κάτι ο Dunk. Pidgey if I lose from Metapod. Τι κάνει αυτό? Let's just say I have just improved your energy, my guy. Next time you get a critical hit, thank me. Okay. Not. Λοιπόν, πήραμε αυτό. Πάμε τώρα και στο εύκολο. At least για τώρα. Επίσης υπήρχε ο θρύλος ότι το πρώτο Game Boy είχε CRT οθόνη. Δεν είχε CRT οθόνη. TFT είχε απλής κατασκευής χωρίς φωτισμό. Κανονικά είχε TFT, απλά για όσους δεν το ξέρουν. Και αυτό είναι ένα... Τη παλαιούλ τύπου TFT. Όχι, ναι. Όχι μόνο αυτό. Αυτό θα το πω για όσους δεν το ξέρουν, γιατί μπορεί και εσύ να μην το ξέρεις αυτό. Αλλά για όσους δεν γνωρίζουν, στα παλιά νοσοκομεία, Ναι. στους παλμογράφους που υπήρχε μια ειδική έκδοση CRT που ουσιαστικά άμα κοίταγες από πίσω ήταν οθόνη licensed by Nintendo. Η ίδια οθόνη η οποία υπήρχε και στο Game Boy. Αχα. Ένα γεγονός το οποίο με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι κυριολεκτικά το Game Boy θέλουμε δεν θέλουμε σώζαν ζωές. Οκ, τέλειο. Κατά τα άλλα, νομίζω ότι είμαστε σε δύο πολύ διαφορετικά στάδια του παιχνιδιού. Σε διαφορετικά universe. Chat, θέλω από εδώ και έπειτα να βάλετε στοίχημα ποιος θα φτάσει πρώτος στο Champion. Στο Elite 4. Ούτε καν Elite 4, Champion, straight up. Ναι. Elite 4 is the easy peasy part. The point is, are you gonna lose to the champion? Or are you gonna convince them that you are the champion? Τι ωραίο Charmeleon, τι ωραία πω. Σωστά Bruxel. Rate his po. Please help me. Πού είσαι Bruxel, γράψε ένα σχόλιο. Τέλειο. Λοιπόν... Και απάντα μου, είμαι καθόλμανο. Inside joke. Okay, guarantee burn. Βλέπεις εδώ. 10% chance. And it starts working. Ωραίος. Also, πες μου μία. Λάνταρες κάποιο critical, γιατί δεν έβλεπα. Νομίζω πως όχι. Τέλεια. Προκίζομαι, παιδιά, το κομμάτι που δεν έχω βάλει δεν σαμποτάρει τον Αντρίκο σε κανένα way. It's not a critical nullifier, I swear to God. Ooh, that was a good one.
high rate, Ωραία. high reward damage. Μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε flash. Το ερώτημα είναι το flash που το έπαιρνε και... Νομίζω το παίρνεις πιο μετά το flash. Αλλά εντάξει, τώρα αυτό είναι το λιγότερο από τα προβλήματά μου, γιατί σε λίγο έρχεται η Misty και δεν θα περάσω καλά. Ναι. Βασικά να μου πεις όχι ότι πέρασα καλά στον Brock, αλλά Ισχύει. if I can survive one weakness, I can survive another. If I cannot survive another, then rinse and repeat. Και ακόμα καλύτερα. Οκ, πήρα και το attack up από το Metal Claw. Amazing. Πήρκε. Όχι, και τώρα αρχίζουν τα ωραία. Τέλεια! Οκ, ακόμα καλύτερα. Δεύτερο attack up. Charmeleon, my boy, you're making me proud. Κάτι έκανες εδώ και μου έκανε πάντα land η επίθεση, ενώ μου είχε κάνει 2 sand attack. Λοιπόν, Poison Pounder. Καλή σπασμένη κίνηση, θα το βάζα σε αυτό που δεν το λειτουργούσα ποτέ. Δεν χρησιμοποιείς growl. Πολύ δύσκολο να το χρησιμοποιούσα. Αν ήταν Screech θα πω εντάξει. Α, και Sleep Powder. Ναι, αλλά... Νομίζω αυτό είναι Ivysaur Evolution λογικά. Πόσο level είσαι? Λοιπόν, η Poison Sleep θα διάλεγα... Όχι, άλλαξε το tackle και κράτα Sleep Powder. Το θες για setup μετά. And yes, I'm that suicidal for asking you to do that. Οκ, άρα θυσιάζουμε το tackle, ναι, αλλά αν έχω αντίπαλο όπως Pidgey, τι θα έκανα? Ουσιαστικά του κάνεις Sleep Powder στο γύρο 1 και μετά το κάνεις Torture με το Leech Seed. 15 level είναι, actually. 15 level. Get on my level, Andriko. Get on my level, I swear. Οκ, λοιπόν, bug, παρανοσή. Oh no! Τελεία. Και σε λίγο βγαίνουν και από εδώ μέσα. Ακόμα καλύτερα. Όχι, έχω Θα το Team έπρεπε Rocket. να είχα πιάσει ράτατα, μήπως? Όχι απαραίτητα. Ήταν από τα λίγο broken παιχνίδια Pokemon στην πρώτη γενιά, ειδικά στο Stadium. Κοίταξε, το Raticate, ναι. Το Rattata είναι γνωστό Για τα μόνο... πολύ μικρά level, για Raticate ήταν σε άλλο link πιο μεγάλο. Το Rattata μιλάμε μόνο για ένα strategy το οποίο έχω ένα flashback από αυτό δυστυχώς. Scary face. Οτοφία. Άλλο. Ναι. Τέλεια. Κάτω και level 19. Απίθανο. Κάπου εδώ νομίζω μαθαίνω και Flame Wheel. Flare Blitz μαθαίνω πιο μετά. Ή Flame Burst. Ένα από τα δύο. Αν έχει και Team Rocket αυτό. Θυμάμαι στη Yellow το είχαν πρωτοκάνει. Αυτό κόρπο. Πω Yellow. Ναι. Yellow. Τι ωραίος τίτλος. Που είχες από πίθο το Pikachu. Πίθο. Ποθά. Δεν είναι καν αυτό. Υπάρχουν κάποια glitches τα οποία δεν ξέρω αν τα έχεις δείξει για το Generation 1 glitches με το Pikachu το οποίο ήταν absurd. Το άφησα κενό για να το δείξει μετά από αυτά. Όχι, δεν έχουμε την Pokemon Yellow, γι' αυτό σου λέω. Θα συνδέσουν το άλλο Game Boy και να αυτό. Ναι, για πες. Δεν θα το πω, θέλω να το κρατήσω έκπληξη. Ωραία, το έχουμε έκπληξη εκεί. Και Burn, oh my god, όλο το πακέτο σήμερα. Yes. Just like Ναι, I τώρα remember. χωρίς τέκλ θα με δυσκολεύσει αρκετά, αλλά τέλος πάντων. Σου ξαναθυμίζω, η στρατηγική σου... Sleep Powder και μετά τα υπόλοιπα. Ναι. Όχι, Sleep Powder και Leech Seed. Α, ναι. Και ουλεκτικά όλη η στρατηγική σου είναι αυτό με το Bulbasaur.
Let's do this. Οκ. Εδώ πέρα κάπου έχουμε coughing, οπότε έχω έτοιμο το antidote. Grimer, μη χειρότερο. Και critical, ok, pounds, το τρώμε και προχωράμε. Και λίγα λέω, να πω την αλήθεια, τόση ώρα που απλά βλέπω τον Αντρίκο να είναι far behind. Εγώ απλά συνειδητοποιώ πόσο successful είναι αυτό το run που έχω κάνει μέχρι τώρα. Όλα τα ανάποδα μου έγιναν σε αυτό το run. Κοίταξε, από τη μία ήθελες να βάλεις και άλλα team members. Εγώ κρατάω μόνο το Charmander και απλά το κάνω over level. Οπότε και με το που φτάσω στη Mystic, απλά θα έχω το πιο διαβολικό setup. Λοιπόν, δεν θέλω Scratch, θέλω Smokescreen. Smokescreen και Growl. Smokescreen για το Starmie, Growl για το Staryu. Και Voltorb. Screech. Το παίρνω και φεύγω. Λοιπόν. Τώρα που τελειώσαμε με το μας. Doom Fossil ή Helix Fossil. Doom Fossil. Άρα εγώ θα διώξω το δεξιά το Helix. Cause that's a secret tool that's gonna help us later. Οχ, πάλι ο ίδιος. Πω! Οκ, έχουμε και λέμε. Λοιπόν, Λάθος. ένα Geodude κάτω, μια Pokéball θέλω. Το Antidote, τέλεια. Και off to Misty we go. Yay! Σωστά, εντάξει. Οκ. Για να βάλω... Τέλεια. Αυτό σου μαθαίνει κίνηση. Ναι, ναι. Τέλεια. Ακόμα καλύτερα. Ωραία, πήρε level και ο Weedle. Κυριολεκτικά πόσο βάσανο θα μου γίνει να τελειώσω όλο το game με το Charmander μόνο. Α, το TM5 το Roar είναι εκεί πέρα. Ναι. Είχανε κρυφό TM κάτω στο έδαφος. Χρόνια τώρα. Λοιπόν... Έλα εδώ. Πού να το είχα δείξει και στο παλιό. Απα, δεν θυμάμαι. Κοίταξε, ένα λόγος. Να σου πω την αλήθεια, και επειδή είναι και για το Nintendo Switch, δεν ξέρω αν άλλαξαν κάτι τελευταία στιγμή. Ξέρεις, να βάλουν 2-3 δωράκια, που λέει ο λόγος. Αλλά ναι, ποτέ δεν ξέρεις. Τέλεια. Να δω μια τα levels λίγο, αυτό μου μοιάζει. Corsi. Υπόκαμπος. Μήνας υπόκαμπος Mega Kick. Λοιπόν, έφυγε το ένα. Και έφυγε και το άλλο. Α, δεν έφυγε και το άλλο. Οκ. Το παίρνω και φεύγω. Metal Claw. Οπα, no. Ω, καλά περάσουμε. Λοιπόν, Τέλεια. Chef's Kiss.
ακόμα καλύτερα. Λοιπόν... Ένα τέτοιο. Και... 10 τέτοιες. 10 Pokéball plus μια πρεμιέρα για μετά. Ένα slow bro. Well, what it looks being you right now. Ναι. Where are you, Andrico? Είμαι slow bro. Πού βρίσκεσαι, Αντρίκο? Πού βρίσκεσαι? Έχω τη μύστη στα χεράκια μου και εσύ ακόμα να έρθεις. Ωραία. Και τώρα ο Γιάννης θα βάλει ερώτηση της ημέρας. Είναι ο Αντρίκου καθυστερημένος? Γράψτε στο σχόλιο. Γιάννη, don't do it, φεύγαν. Α, εξελίσσομαι. Βλέπεις, δεν είμαι τώρα πια καθυστερημένος. Don't worry, you just get 2 IQ points on your complete total. Ivysaur. Λοιπόν, το PowerPoint στο πάμε. Ναι, purchase. Καλά, άμα χάσουμε. Τέλεια. Oh no! Ένα και ένα. Περίεργο sprite έχει την εντάξει. Να πω τι να μου, τι να πω. Να σου πω την αλήθεια, όντως έχω να παίξω πολύ καιρό το game, οπότε έχω συνηθίσει στα 3D models. Ναι, true that. Ειδικά την Pokemon Champion Series. Εννοείται ότι δεν το έχω κάψει. Όχι ρε, καθόλου. Όχι, αυτό πόνισε. Και τέλειο, δεν είναι very effective. Αυτό ήθελα. Τέλεια. Και έχουμε και λέμε, μετράμε. Πόσες φορές θα χάσω τη μύστη. Oh. Κυριολεκτικά θέλω να δω αν όντως μπορείς να με φτάσει μέχρι τη μύστη. Σου δίνω και accidental advantage κιόλας. Ας σου δείξω. Το μένε Τηλεθεατές, ότι όλο μου τυχαίνουν bug catchers. τηλεθεατές, όπως είπα, το στοίχημα ισχύει. Στην αρχή του βίντεο απλά ποντάρει το ποιος κερδίζει. Ναι. Ποιος κερδίζει το Champion Fight. Μπορείτε να βάζετε μονοεύρα, διεύρα, πεντάευρα, ποιος από τους δύο παίκτες κερδίσει. Ξέρεις. Μπορούμε να έχουμε και ένα πολύ γενναιόδωρο subscription. Ναι, και αυτό. Μας φτάνει. Ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, οκ, φτάνει και περισσεύει. Όσο δεν με κόβει ο one shot, είναι οκ. Οκ, ναι. Εννοείται ότι το Starmie θα είναι level 21. Τέλεια. Απίθανο. Amazing. Fantastic. Λοιπόν, πρέπει τώρα να πάρω level 22 από αυτό. Οπότε το καλύτερο που μπορώ θα το κάνω για όλους. Ή για όλα. Jesus Christ, I'm not that greedy, son.
Επίτες μου να λέει για να με παγιδεύει. Μπα. Τώρα αυτό που μου νοιάζει είναι... Ούτε κάνουμε ένα HP, τέλεια. Από ό,τι κατάλαβα μπορεί και να με φτάσεις. Τέλεια. Απίθανο ακόμα καλύτερα. Για να δούμε. Εδώ είναι. Στέλνω. Βοήθεια. Maybe. Οπότε το Charmeleon δεν μπορεί να μάθει ρόλο. Ναι, ήταν κλασική κίνηση. Weird. Να μου πεις, όπως είπα, έχω έρθει αδιάβαστος, οπότε μπορεί να λέω και βιολακίες τώρα. Οπότε δεν ξέρεις. Αυτό είναι κομμάτι των τηλεθεατών να μας πούνε και το περιμένω πώς και πώς. Να το Από δικής κάνουμε μου πλευράς. poll. Ξέρεις τι, δεν βαριέται. Το κάνουμε poll. Έτσι. Για το παλιό καλό δημοκρατικό κοινό να μας πει τη γνώμη του. Ναι, αν το Charmeleon μαθαίνει roar. Ωρε φίλε. Μπόμπα. Λοιπόν. Τέλεια. Απλά απίθανο. Δεύτερο Harden στη σειρά. Δεν θα πάει καλά. Τέλεια. Τέλεια. Charmander, σε παρακαλώ, σταμάτα να μισάρεις τα moves σου. Παρακαλώ πάρα πολύ, δεν περνάω καλά. Oh no! Ευχαριστώ πολύ, Charmander. Δεν πρόκειται να επιβιώσουμε το Starmie με την καμία. Ακόμα καλύτερα. Θα μου κάνει chip damage shift. Πού θα πάει? Θα φύγω από εδώ μέσα. Πω. There's gonna be a time in which I'm going to escape this purgatory. And this is gonna be today. Πώς το έκανε cure το poison? Έχει skin. Νομίζω κάποια πράγματα. Set skin. Λοιπόν, Πες μου ότι είναι wild μετά από το αυτό να χαρώ. σε trainer battle είμαι. Ouch. Και μάλιστα 2 backcatchers σειρά είχα, αυτός είναι ο δεύτερος. Τέλεια. Set skin. Ναι. Επίδος του κάνει να μας σπάνει τα νεύρα. Τι να πω, αυτό που μοιάζει τώρα είναι να κάνει μύστηδο super potion και να το κόψω για άλλη μια φορά κάτω. Τέλεια. Κάνω και outspeed. Είναι και full HP, ακόμα καλύτερα. Πες μου ότι φτάνουν οι δύο. Στο σχήμα του. Κάπου εδώ, παιδιά μου. Εμπρός, καλό μου potion. Your turn. Δεν το έχω με την τύχη σε αυτό το κανάλι, δυστυχώς. Ναι, ενώ εμένα πάνε όλα Κοίταξε, έχεις το stall strategy, οπότε κάνεις καλύτερα πράγματα. Και τελείωσε Όπα. Έχεις ουσιαστικά στο competitive Pokemon ένα stall strategy που σου βάζετάρει και είναι και πιο fun στη Fire Red, γιατί παίζεις με πιο πολύ υπομονή από μένα. Ναι. Εγώ δηλαδή φαντάσου
μπαίνω μέσα στο δωμάτιο και τα κάνω όλα λίμπα με το Charmander. Με το Charmeleon. Για να είμαι σωστός. Ναι, πλέον. Από εδώ θα πρέπει να κόψω κάποιο lucky crit κάποια στιγμή. Δεν παίζει να μην κόψω critical. Μίστη, θέλω να κόψω ένα critical. Να πιάσω ένα rat-tree. Δεν γίνεται να παλέψω άλλο με αυτούς τους Pocochers. Οκ, μένω με 3. Στην ελπίδα ότι θα επιβιώσω αυτή τη στιγμή με λίγα παραπάνω HP για να μπορέσω να κόψω 3 shots στο Starmie. Ναι, γράψτε μου στο σχόλιο αν είχατε παίξει με αυτό το Charmander ή όπως. Τι είναι αυτό? Εδώ τι γράφουμε? Δεν το θυμόμουν. Δώσ' μου 2 δευτερόλεπτα. Χειριστήριο στο Dunk. Οπ, sorry. Όχι, κράτω το εκεί που είναι. Καλύτερα. Λοιπόν. Ζεραώρα δεν έχει. Αν υπήρχε το Zeraora από αυτή τη generation, όλα μου τα προβλήματα θα είχαν λυθεί χρόνια πριν. Ναι. Fun fact, έχω ένα άβι στο VR chat με Zeraora που έχει beans. Όχι. Onyx, Happily. Πω βασικά, εντάξει. Οκ, τώρα αυτό τι αυξάνει? I will let you find out. Ω, Θεέ μου. Θεέ μου. Ένα critical, σε παρακαλώ, Charmander. Charmeleon. Oh no. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Υποτίθεται ότι κάνουμε outspeed. Υποτίθεται ότι κάνουμε outspeed, Charmeleon. You got one job, friend. One job. Yeah, PG. Ακόμα καλύτερα, λοιπόν. Δεν ξέρω, όσες φορές χρειαστεί να παλέψω τη Misty θα την παλέψω σήμερα. Θα φύγω από εδώ μέσα. όλα τα υπόλοιπα gym fights είναι εύκολα. Αρκετά εύκολα θα έλεγε κανείς. Τέλεια. One hit KO. Κανονικά ήθελα το έβαζα nickname, αλλά είπα να αφήσω το stream σε ήρεμα επίπεδα. Καταλαβαίνετε. Κατανοητό. Τι να έχει αυτό. Αχ, Θεέ μου. Τι αμαρτίες πληρώνω σε αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε το να κάνω crash out πρέπει να θυμηθώ κάτι. No. Δεν το έχω εδώ. Δεν έχω Polyworld. Πού θέλεις να το βρω το Polyworld παιχνίδι? Δεν είμαι τόσο μακριά, σε παρακαλώ. Ναι ρε, εύκολα τώρα πιάνεις ένα στο γρασίδι. Oh, I wish. Το χόρτο μην του πατάτε καπνίστε. Not. Από το να πάω για τη Misty μπορεί να σου δώσει την πρωτιά εδώ πέρα.
την αμαρτήσω κάπως αλλιώς. Α, εδώ πίσω έχει τον Dick. Δεν θυμάμαι. What? Όχι, δεν είμαι nice με το αντίθετο φίλο. Οκ, τέλεια. Ένα κομμάτι τελείωσε. Oh boy. Guess who's here to fight me again? It was nice knowing you. Goodbye. Ου, να είμαι κι εγώ. Με Pokemon που θα έπρεπε να είχα. Quick attack. Τι θα κάνει ένα quick attack. Πρόσθεσε ένα mega kick. Well. Pokemon Leaf Green. Δεν άλλαξες καθόλου. Και είναι ακριβέστατο, δηλαδή ακόμα Squirtle. Γράψε στο σχόλιο, ψηφίστε Team Ivysaur ή Team Charmeleon ή κάτι άλλο, War Turtle. I mean, let's be honest, most of the people gonna vote Charmeleon. Who could stay mad with Charmander after all? He's just a little goober. Well, okay, I'm not rigging the vote. Honest to God, for everyone. Please vote honestly. Vote. Θυμάμαι παλιά που είχα κάνει επίτηδες τυπογραφικό δάσο, αντί για vote να γράφα volt. Damn. Editor, please insert the Gigavolt Havoc as a move. Real quick. Πίκα! Frame checker. Είχα ξεχάσει ότι υπάρχει αυτό. Λοιπόν, αυτός τσεκ και... Νομίζω έχω αρκετές δικαιολογίες να προχωρήσουμε με τη Misty once again. You're coming near and I don't like this. Wait, you're not even coming near. What? Μην πεις ότι είσαι ακόμα στα starter trainers. For the love of God. Ναι, αφού όλο μου τυχαίνανε backcatchers και κολούσα. Are you afraid of some little bugs? I'm not. Έτσι. Οκ, έχουμε και λέμε. 1 και 2 και 3. Έλα εδώ. Οκ, καθαρό one shot. Οκ. Τώρα κόβουμε one shot, γιατί δεν κόβουμε one shot, τι πάει λάθος με σένα παιχνίδι. Και είχες κάνει και RNG manipulation πριν. Μ' αρέσει που είχα ξεκινήσει με RNG manip. Αλλά δεν το έχω συνηθίσει. Όχι, δεν το έχω συνηθίσει, δεν το έχω συνεχίσει. Το έχασα από ένα σημείο και μετά. Τα text που έβαλα στο δικό σου παιχνίδι ήταν ουσιαστικά RNG manip, απλά δεν κάθισα να τα κάνω εγώ ίδιος. Α, οκ. Σου είπα, εξαρτάται τα γούστα μου mid-game. Δεν είναι ότι έχω ρίξει low και να σκέφτομαι και να παίζω ταυτόχρονα τόσο πολύ. Ψέματα λέει, απλά μας κάνει low kick για να μας σαμποτάρει. I swear to God I'm not doing something like that, sir. Well, I'm done. I'm so fucking done. Α, ναι, γι' αυτό λέγεις tank. Not.
Τώρα δικαιολογημένα που μου ρίξει πουνίδι στο μάτι. Όχι. Not. I won't. I will just not let Misty send my cortisol levels too high. Chat. I'm not gonna let them. Oh boy. Έχουμε και λέμε. Άλλη μια προσπάθεια σε ένα gym battle το οποίο δεν πρόκειται να κερδίσω μόνο με Charmeleon. Nidoran. Το θέλουμε. Εννοείται ότι το θες. Nido και Nido Queen ίσως το καλύτερο type advantage σε αυτό το generation μαζί με το Kangaskhan. Πλάκα το Kangaskhan. Kangaskhan. Σκάμε κατάσταση. Do not harden please. I don't want to suffer. Σε παρακαλώ. Μπορείς. Έλα. Οι Pokeballs κάτι έχουν πάθει χαλασμένες, μου πούλησε. Εμένα κάτι έχει πάθει το Charmeleon. Θα πιάσω τις χαλασμένες Pokeball και θα τους πετάξω το κεφάλι. Αντρίκο, ψυχή μου ηρέμησε. Γιατί πάω να σου πω ηρέμησε εδώ. Η κορτιζόλη μου είναι στο high. Βοήθεια. Τα εστρογόνα μου είναι στο high. Not. Βοήθεια. Δεν θα χάσω δεύτερη φορά από το ίδιο στάριο. Για όνομα του Θεού. Θεέ μου. Κοίτα, για να είσαι rival τον Αντρίκο, καλά να πάθεις. Καμία σχέση βέβαια. Καιρός ήταν, critical. Καλά, όχι ότι σώζεται. Έρχεται το Starmie τώρα. Μη μου πεις, έχει κι άλλο questioner εδώ πέρα που είμαι. Well, σαν πολλές συνεντεύξεις θα σου έχουν κάνει σήμερα, Αντρίκο, στο Pokemon. Κοίτα, αν είσαι PokeTuber με 6,6k subs, λογικό να σε παίρνουν τα κανάλια μετά. Ήδη με είχαν πάρει για Pokemon Go πολύ παλιά, τις καλές εποχές. Μετά, Magikarp. Και εννοείται ότι αγοράζουμε Pokemon, υποστηρίζουμε το εμπόριο των Pokemon. Δυστυχώς δεν είμαι ένας από αυτούς. Let Pokemon roam free. They're also living creatures. They're not for sale. Κρίμα, δεν είναι Adamant. Adamant. Πολλά ελπίζεις. Και δεν είναι και Shine, περίμενε. Είναι Shine. Δεν είναι Shine, είναι κίτρινο όταν είναι Shine. Ναι, σωστά. Αχ, τι κρίμα. Δεν είναι Shiny το Magikarp που μου πούλησε. Πρέπει να το επιστρέψω πίσω. Κλείσει και ξανά έξι το παιχνίδι, καλό μου παιδί. Ναι, σωστά. New game, τι έκανα. Λοιπόν, κάτσε. Τώρα πάμε για το κυρίως πιάτο. Σε αυτό το stream ακούτε λογικά πράγματα. Όπα, λάθος. Σε αυτό το stream ακούτε αναλογικά πράγματα. Εντάξει, το είπα σωστά. Δεν μου βοήθαμε. Έχω δύο enemies στο ίδιο δωμάτιο. Το Starmie και το... Και ένα πίγασο με κάτι φτερά, ναι. Βασικά, ο πίγασος τόσο ή άλλως έχει φτερά, ψέματα. Για ένα πράσινο πίγασο. I'm dealing with two wild Pokemon in the same category. Please help. Αμπέλα λέ. Εξαφάνιση μπάλας μπάσκετ. Μπορείτε να βοηθήσετε. Ναι. Είναι το κεφάλι ενός πράσινου πίγασου. Λοιπόν. Στο καλό. Not really. Λοιπόν. Τώρα. Game Freak. Bless my gameplay. Έτσι τώρα εδώ πέρα βάζουμε λίγο αγγελική μουσική. Και πολλά παραχαλιτά και πολλά prayers. Δεν ξέρω, βάλε μέχρι και μουσική εκκλησίας. Δεν αντέχω άλλο. Έχει τρελάνει η Misty. Βάλε αμόνα Μάρθ που ακούω. Δεν μπορώ άλλο με τη Misty. 25, level 25, σε παρακαλώ πες μου ότι μαθαίνω κάτι καλό. Hyper Beam, όχι. Όχι. Ήλπιζα, αλλά όχι. Ωραία. Πώς να κάνει το PG από 3-33. Οκ, λοιπόν, Super Potion, νομίζω είμαστε σε καλό range. Όχι, δεν είχα σετάρει Elite Seed. Πες μου ότι δεν είναι slow.
Δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ. Μίστη, για όνομα του Θεού. Θα μείνω με αυτό το Charmander μέχρι το τέλος του run. Ο κόσμος να χαλάσει. Καλά, εντάξει. Με εξαίρεση ότι θέλω απλά να πάρω ένα Eevee γιατί θέλω Umbreon. Απλά να πω ότι τελείωσα το run με Umbreon. Δεν θέλω να πω κακία. Θα κοκκινήσει το βίντεο. Δεν θέλω να πω κακία. Θα κοκκινήσει το βίντεο. Και εδώ editor βάζουμε 2 φορές την εικόνα του demonetized user. Έτσι για λόγους καταλληλότητας και ποιότητας του περιεχομένου. Αγαπητό Εσουρού, το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άτομα άνω των 8 ετών. Βάλει ένα οχτάρι εκεί πάνω. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άτομα με υπερβολική υπομονή και υπερβολικά low cortisol. Ναι, τα άτομα είναι κατάλληλα μόνο για φέρεις. Το χτύπα. Πάρ' το πίσω, παιδί μου. Εντάξει, το παίρνω πίσω. Συγγνώμη. I'm totally straight. Trust me. Θεέ μου. I told only the truth. I'm totally straight. Αυτό το critical απλά με έστειλα από εκεί που ήρθα. Ναι, λεβέλαρο πίτζι. Ναι, μεγάλωσε το πίτζι, ναι. Το πίτζι. Και εδώ editor βάζουμε το high cortisol image γιατί το κεφάλι μου πάει να σπάσει, δεν μπορώ. Πού θα πάει, θα τον γίσω από το Starmie, there's no way. Μπορείς να σπάσεις οτιδήποτε άλλο εκτός από την οθόνη μου, που δεν μπορώ να πάρω άλλη. Μην φοβάσαι, υπάρχουν και άλλοι μέθοδοι για να ησυχάσω. Τσαγάκι. Ναι. Ναι, έχω καλό τσάι μέσα. Μετά ως κέρασμα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. περίμενε, NPC πολεμάω τώρα. Ξεχάστε. Οκ. Θα μου κάνω NG μου, είναι απέσιο. Wild Zubat. Όχι ρε, είναι Wild Pokemon. Σε παρακαλώ. Γιατί. Έχουμε θολώσει λιγάκι, αλήθεια είναι. Γιατί. Και ναι, πήρα ένα Paralyze Heal. Fuck yeah! Προχωράω. Charmeleon, have I done something bad to you, partner? Have I done something bad to you and you are putting me in this difficult position? Γι' αυτό, παιδιά, είναι καλό να διαβάσετε τη γράφει το text box. Μην είστε σαν τον Αντρίκο, δηλαδή εμένα. Έλα, μέγα και αγάπη. Μέγα και. Γιατί. Αυτοσαρκασμός, αυτογνωσία. Γιατί σημαίνει. Επίσης, όχι, δεν είχε φέρει type τότε. Καλό αυτό. Αχ, Θεέ μου. Δεν μπορώ. Επίσης το... The high cortisol. Το τέτοιο το έχω και mousepad, το κλεφέρι. Το τέτοιο του κλεφέρι, το κλεφέρι, ναι. OG, low και όντως το έχεις. Τώρα δεν πήρε χαμπάρι. Ω, Θεέ μου. Όπα, γιατί κόβει τόσο το Ember σε water type? Game Freak, did we do some rebalancing that I didn't check out? Holy hell. I'm interested now. I found a new strategy. Okay. Let's go with the rule set 2. First Ember, then Double kick. slap βάρεσε. Yep. Okay. Και λογικά απλά σου είπε ξύπνα. Δεν αστείευομαι καν. Ποιο Pokemon να λεβελάρω? Το Magikarp θέλει πολύ δρόμο, άστο. Να σου πω την αλήθεια, πήγαινε για το Weedle. Ήμουνα Πολύ μεταξύ αργά. Weedle και Peach, δεν το κρύβω. Well, και πάλι. 1000 φορές το Weedle. Έχεις και καλύτερο evolution και better potential later on. Όχι ότι ένα Peach θα με χάλαγε για normal type να μην έχω θέματα όπως τώρα. Και flying. Ναι! Μάθε Gust. Φτού! Λοιπόν, Συγγνώμη, στα πόσα level μαθαίνει Gust?
Gast νομίζω μαθαίνει ένα level μετά, level 8, κάπου εκεί. Ρε, επίτηδες θα κάνω για να μου σπάνε τα νεύρα. Οκ, τέλειο. Set it up as I want. Insanely perfect. This is gonna be perfect. Oh, this is not gonna be perfect. What do you mean recover? What? Let me tell you something. Let me tell you something. What do you mean? Τι εννοείς? Οκ, πες μου ότι αυτό ήταν critical. Να γελάσω. Συγγνώμη που σκυπάρω το animation, αλλά... Πώς επιβιώνω. Πώς επιβιώνω αυτό το τέρας. Repel σίγουρα δεν έχω. Επίσης έχω ένα item εδώ κάτω. Α, και ένα strainer εδώ. Πες μου ότι έχει αυτός ένα Voltor που κάνει self-destruct. Είναι στο power plant αυτός. Στο power plant. Εντάξει. Ladies and gentlemen, I have successfully lied twice. Immune. Lead seed. Ναι, Vine Whip που δεν θα το κάνει τίποτα. Και... ναι, τι έκπληξη. Dear God. Misty, I swear. Next time I get in there, that storm is getting flushed out of existence. Οκ. Πραγματικά χρειάζεται απλά να κάνω μόνο μία φορά outspeed αυτό το Starmie και όλη μου η ζωή ολοκληρώθηκε. Μία φορά. Τέλεια. Καλά ξεκινήσαμε. Και ένα crit. Έλα crit. Σε παρακαλώ crit. Για το καλό του καναλιού σε παρακαλώ crit. Οκ, δεν με θέλει σήμερα. Δεν με θέλει σήμερα καθόλου. Ευτυχώς μου φύγε το confusion. Οκ. Λοιπόν... μπορώ να πω έλεγα ότι θα το έκανα πιο μετά αυτό στο playthrough μου. Θα το κάνω αναγκαστικά μετά. Θα βγάλεις level 100 Gengar. Όχι, δεν έχει τέτοια εδώ. For mentality's sake, I'm just doing the bridge. Νομίζω θα μπορεί να έρθω αρκετά over leveled μετά στη Misty. Ναι, θα έρθεις με Charizard μετά, ξέρω εγώ. Μακάρι. Τέλεια. One and out. Ακόμα καλύτερα. Όπο. Τέλεια. Τέλεια. Ένα προς ένα φεύγουμε. Και πολύ το καθυστέρησα να πω την αλήθεια. Και ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, level 26. Νικήσαμε το Super Nerd, αλλά ο BG δεν έμαθε Gust! First world problems. Well, you deal with your Gust problem, I deal with one psychotic water type gym leader. I cannot do this no more. Editor, να ξέρεις ότι στο τέλος του βίντεο τα cortisol levels θα είναι υπερβολικά high, οπότε σου προτείνω να κρατήσεις το cortisol meter πάνω στο gameplay. Βαθμολογήστε πόσο νευριασμένοι είμαστε σε αυτό το stream, με άριστα το 10.
Γράψτε ό,τι αριθμό θέλετε, δεν με νοιάζει. Σχόλιο. Κοίταξε, για σένα δεν ξέρω, εσύ μου φαίνεσαι χαλαρός. Εγώ από την άλλη πλευρά δεν έχω την μίστη. Βοήθεια. Βγάλτε με από αυτό το κελί. Ελπίζω να είναι hacker αυτός. Hacker. Hacker. Όχι! Well, it's just another bag catcher. You know, he's catching bags. Τόσα bugs δεν είχα κάνει ούτε στην κομπόλ. Βέβαια δεν έχουμε 80 πάνω προγραμματιστές στο stream, οπότε δεν θα καταλάβουν καν τι λέω υπόλοιποι. Chat, what is he spouting? That's a quick question. Okay, τώρα. Έχω ελπίδες ή δεν έχω ελπίδες? Τελικά δεν είναι τυχαίο που είναι πάνω σε ένα έχει καβαλήσει το λάβαρο με το number 1. Όχι, κυριολεκτικά θα κερδίσει το run με το Charmander. Ο κόσμος να χαλάσει. Το ορκίζομαι, θα διαρκήσει αυτό το βίντεο δεν ξέρω και εγώ πόσες ώρες, αλλά θα κερδίσει το run με το Charmander. Εντάξει, ευτυχώς δεν χρειαζόμαστε όπως κάτι άλλοι YouTubers που κοιτάνε το ρολόι αν θα κάνουν 2 λεπτά βίντεο. Δηλαδή, τι θα κάνεις ένα βήμα και θα κλείσει το βίντεο. Τα βίντεο πρέπει να διαρκούν ώρες, είναι σαν το beep. Εντάξει, γλίτωσα από κάτι το Γιάννη. Γιατί δεν κάνω outspeed? Και εδώ πέρα editor βάλε μία το disappointment sound effect. Βάλε το Sobble που κάνει ή το άλλο που καπνίζει κάτι, το γκρούκι. Είναι τα emojis που χρησιμοποιούμε. Πολύ καλά πάμε. Λοιπόν. Οκ, από ό,τι φαίνεται δεν είναι όντως αρκετό. Κάτι μου λέει ότι κυριολεκτικά απλά θα πάω με Charizard στη μίστη σήμερα. Ναι. Αυτό είναι ωραίο τίτλος της εκπομπής. Πήγα με Charizard στη μίστη. Να σου πω κάτι, κράτα το. Κράτα το. Παρένθεση, όχι clickbait. Εντάξει, το κλείσα. Συγγνώμη, Fiji, δεν μπορεί να κάνει tackle πάνω σε ένα Metapod. Well, you know, it's just standing target. Ναι. That's a bird. Immovable object versus unstoppable force. Θα πρέπει να του δώσω τα γυαλιά που δεν φοράω. Στο Fiji μου φαίνεται. Wise choice. Ok, λοιπόν, Ember. Critical, μπράβο, ευχαριστώ για το survey. Τέλεια. Και ακόμα καλύτερα να πω την αλήθεια. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε για level 27 ή περιμένουμε για... Βασικά δεν περιμένω καν για level 27. Θα πάω με Charizard στη μίστη. Τελεία. Λοιπόν, αγαπητέ Ντάγκ, να συγχωρήσω. Το PG μαθαίνει στο 9 level το Gast. Συγγνώμη, το αλλάξανε. Ναι. Ήταν στις πρώτες κασέτες. Κοίτα, στις πολύ πρώτες σίγουρα ήταν διαφορετικά. Σε Fire Red Leaf Green είναι αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα. Ok, the more you know. Ναι. Όσο ζεις πεθαίνεις. Γραφείο τελετών, you send your ad here. Τόσες ευκαιρίες σας έδωσα. Στείλτε ένα mail στο sales papaki game corner να διαφημιστείτε. Την καλύτερη business θα σας στείλουμε. Βλέπετε τι καλό streamer που με. Θέλω την ευημερία όλου του κόσμου. Καλά να είμαστε αχρίαστοι να είναι. Τι χτύπα ξύλο, παιδί μου. Έχω ακόμα χρόνια. Έχω ακόμα χρόνια. There are so many generations. Ναι, εγώ είμαι στο δεύτερο Resurrection. Ξέρω ότι στην τρίτη δεν θα μου χαριστεί. What do you mean? Ανακοπή 2 φορές. That wasn't supposed to be said here, but anyway. Ναι. Editor, please cut that one line, if you don't mind. Και αποσυντονίζομαι όσο μιλάω εδώ πέρα. Κάτσε, έχω PowerPoint σε στο και 2. Καλά θα πάει αυτό.
Purchase. Και... αυτός δεν κάνει τίποτα, εντάξει. With Λοιπόν, the power of my brain, I just kick you out of this train. I got the power, human. Πω, πω, Αγγλίκο, τι θυμήθηκες. I say, hey, what's going on? What's going on? I'm suffering with Misty. Isn't that great? Επίσης, προς τα αριστερά σου κάτι... ναι, και εκεί είχα κάνει trainer fly glitch. Δεν θυμήθηκα στην... Και εκεί Dwabble είναι. Είναι δύο trainer fly. Το ένα trainer fly για το Gengar, το άλλο trainer fly για το Mew. Και νομίζω για ένα glitch το οποίο δεν είχες αναφέρει. Τσέκαρα το βίντεο, αλλά... Red, blue, yellow, το έχεις δει, ναι. Ναι, το έχω δει. Το Zaz. Ναι, αυτό το απέφυγα γιατί έκανε save corruption. Well, κυριολεκτικά τώρα, chat. Θα πρέπει να το ερωτηματικό δείξω. αν έκανε save corruption, δεν μου λέω ότι να είναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Ισχύει ότι κάνει save corruption, απλά... Chat, αυτό θα το εξηγήσω και στον Αντρίκο κάποια στιγμή, οπότε πάρω στα χέρια μου την original red version Ναι. ή blue version, γιατί υπάρχει κάτι το οποίο έχω να εξηγήσω μαζί του. Ωραία, αυτή είναι πολύ Σχετικά καλή με πάσα αυτό για το μελλοντικό βίντεο. Ναι, από ό,τι θυμάμαι σε κάποιες αναλύσεις υπάρχει τρόπος να κάνεις τη Zaz να μην κάνει game corrupt και απλά να καταλήξει σε results. Αλλά πρέπει να κάτσω να το ξανακάνω study αυτό. Και δεν εννοώ να το ξανακάνω study, να το ξανακάνω study. Κανονικά. Θύμισε μου, στη Fire Red Leaf Green ποιο level γίνουμε Charizard again, 36-38. Κάπου 35-36 με ερωτηματικό 38 δεν μου φαίνεται ως νούμερο να γίνεται. Δεν μου κάθεται. Απλά για να ξέρω πόση ώρα θα έχω να γκραϊντάρω την ψυχή μου και τη Misty. Θα γυρίσω με το Charizard και απλά θα είμαι σε φάση Open the door. Open the door, Misty, I know you're in there. Open the goddamn door, Misty. Ας εδώ τι είχε και το χάσα. Ναι, δεν είναι συνέχεια. Please, Clefairy. Paras. Αφού έχει συνήθως τέτοια, μπορούσα να βάλω μπροστά. Μάτσο. Κάποιο άτομο μου θυμίζει αυτό το μάτσο από εκεί πέρα, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς ποιο είναι το άτομο. Ο Rocket Grant. Τέλεια. Όλα πάνε ρολόι. Τι να πω. When your cortisol levels are high, once again, remember, nothing ever happens. Especially with my mentality in that state. Okay, να λέμε αλήθειες τώρα. Μια χαρά είμαι. Όσο δεν είμαι στη Misty αυτή τη στιγμή, όλα είναι ήρεμα. Όλα είναι ήρεμα και ρόδινα. Huh? What was that about, friend? Onyx. Ναι, έτρεξε να χτυπήσει όσο μπορούσε. Νομίζω ότι... 10 level, ναι! Περάσουμε καλά σήμερα. Level 20 πριν τη Misty, δεν το περίμενα αυτό. Εγώ τι να πω που πηγαίνω για Charizard πριν τη Misty αυτή τη στιγμή. Πολύ φοβάμαι ότι θα σου είναι disobey μετά από ένα level. Κι όμως, νομίζω, βασικά όχι, ξέρεις τι άκυρο, έχεις δίκιο. Κάτσε, τώρα που είμαι level 28 να το χαρώ. Πριν αρχίσω να έχω ιστορίες. Να χαρείς την ήττα σου. Όχι, εντάξει. Δεν θα ξαναγίνει αυτό, το ορκίζομαι. I swear. Οκ,
και μπαίνω πίσω το Charizard στη Misty, γιατί βασικά ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί απλά να καταλήξω να χάσω τόσες φορές που απλά να φτάσω στο level up να βγει Charizard στη Misty. Αλλά εντάξει και πάλι, Θεέ μου, είδαμε, πρέπει να πέσει τη γυναίκα. Βάλτε να... Άιντε. Γιατί τώρα σε παρακαλώ, σβήστε αυτό το ορκίζομαι. ISTJ. Ευκαιρία να βάλει beeps. Πόσα beeps θα βάλει? Θα θυμίσουμε τους αμάν που κάνουν όλοι beep συνέχεια. Μπρο, με τόσα beeps που έχει να βάλει ο editor μετά, κάτι μου λέει ότι θα κολλήσουμε στην κίνηση. Εύκολα. Αχ, Misty. Please attack for the love of God. No. You have to be kidding me. You have to be kidding me. I'm sealed inside here. There's absolutely no way of escape. Θυμόταν ο Nidoran Peck, να μου πεις έχει κέρατο, πότε? Αμάν πια με αυτό το Super Sonic. Και εδώ για το καλό μου editor απλά κάνουμε edit τα 7 Chaos Emeralds people από τον Nidoran. Obvious reference, όποιος καταλαβαίνει. Λοιπόν, τι είχε εδώ? Α, Starpiece. Εγώ ήθελα Moonstone. Can you recall where the Moonstone is on? Moonstone, ποιο σημείο ήταν τώρα? Και ολετικά στην αρχή της σπηλιάς. Στα αριστερή πτέρυγα. Ναι. Το είχα πάρει και εγώ, δεν θυμάμαι. Δεν έχω ιδέα. Ωστόσο, όπως είπα, αν διαφέρει κάτι, γιατί εγώ έχω Moonstone στα χέρια μου. Οκ, καλή πάσα για να το ξαναδώ. Αχ, χέρι μου. Οκ, λοιπόν. Έχουμε γυλάμε. Πάμε λίγο. Misty, γύρισα. Μάντεψε. Είμαι κι άλλα level πιο... Παραδέξτε το γουστάρεις. Misty, γύρισα και το ορκίζομαι αυτή τη φορά θα φάνε όλα one shot. Misty, το ορκίζομαι. Δεν είμαι εγκληματίας πολέμου. Δεν είμαι Αντρίκο. Όχι, εντάξει, είπαμε, δεν έχω φτάσει. Οκ. Μου κάνεις πλάκα. Λοιπόν, τι ήθελα να κάνω? Να πάω προς τα εδώ. Οκ, τέλεια, λοιπόν. What do I do in this situation? I just admit defeat. If I ever stop missing. Πιο μισητή επίθεση ever. Και την κάνει και άλλη φορά, έτσι. Left. Καλά, εντάξει, αν κάποια στιγμή τύχει να παίξουμε ποτέ black and white, εκεί να δεις. Θα ρίξουμε το περισσότερο κραντήλι. Μπα. Εξαρτάται ποια από τα δύο θα παίξουμε. Ποιο starter είχες τότε? Snivy, προσωπικά. Κι εγώ Snivy είχα. Όχι, η Loki είναι το πιο σπασμένο, το πιο σιχαμερό pick που μπορείς να πάρεις. Ναι. Δηλαδή είναι σαν το Charmander pick, μόνο που 1000 φορές καλύτερο. Sorry που ξύνομαι σαν σκυλί, αλλά αν έχετε μεγαλώσει με κατοικίδια αντί για ανθρώπους, συμβαίνει αυτό. Κατανοητό. Oh, Για
για όνομα το Θεό φέτυχε ένα scary face. Τέλεια. Οφ, επιτέλους ξεμπλόκαρα. Τέλεια. Wee. Ξαφανίσου, my heart is always again on low. Λοιπόν, και Thank τώρα you, Misty. Get the hell out of my sight. πήραμε το 346 του Θιεφ. Στιάς. Τέλεια, λοιπόν. Λοιπόν, τώρα που τελειώσαμε με τη Misty, για να μην το μετανιώσω ψυχολογικά, Αλήθεια, πόσο level σου γράψει ότι σου κάνει adopt τα Pokemon? να σου πω ότι δεν θυμάμαι. Παρατηρήσω ότι σκυπάρω το text πιο γρήγορα και από τον άνεμο. Μετά από τόση αυτή. Καλά, μετά από τόση ώρα που έχω μπει στο mindset του one normal player, one nearly speedrun attempts to speedrun but failed miserably to do so. Ναι, αν ήσουν ένα speedrun, τώρα το content θα γράφε μείον 2 ώρες. Κυριολεκτικά παίζει να είχα φάει πόσο 3-4 ώρες τώρα. Άμα το έκανε και με detail. Θα ήταν γεμάτο το chat με τη λέξη slowpoke. Κυριολεκτικά όμως. Μπορείτε να το γράψετε ελεύθερα, βοηθά τον αλγόριθμο, οπότε γράφετε ελεύθερα slowpoke, σπαμάρετε αυτό το γράμμα. Ειδικά αν βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο σε αυτό το χρονικό σημείο, γράψτε σε comment slowpoke, δεν θα κράξουμε. Επίσης κάποιος φίλος σου μπήκε μέσα στο online. Οκ, τέλειο. Γιατί γύρισες εσύ? Επίσης δεν περιμένω ότι θα είχα το Pidgey για πρώτο Pokemon. Τι να κάνω? Ήθελες να διαλέξεις Charmeleon. Ήθελες να διαλέξεις... Ναι, Charmeleon διάλεξα, ακριβώς. Το βρήκατε, κύριε Dunk. Slowpoke speed fail. I wonder why this sentence seems wrong for all the obvious reasons. Και το intimidate mean αυτό. Βέβαια να μου πεις και να αλλάξω πάλι θα κτύπαγε, αλλά δεν έχει περίπτωση. Έχουμε και λέμε. Bye bye. Now next one. Λοιπόν, ποιος είναι ο επόμενος στη λίστα? Αν ήμασταν στα κινούμενα σχέδια, θεωρητικά το Gus θα είχε αποκλείσει το Warp, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Επίσης δεν έχω Quick Attack, όμως το μαθαίνω στο επόμενο level. Να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι για το Pidgey. Ναι. Τώρα γίνουμε Pidgey Masters. Οι ειδικοί στα Pidgey. Good luck. Κι όμως το έμαθε. Call me surprised. Βλέπετε, ήμουνα ψύχρεμος, δεν είπα κάτι χειρότερο. Είμαι καλά, δεν έχω νευριάσει. Poison point. Why could this happen to me? Όπα τι? Έφαγα poison από το ability του Nidoran. Τέλειο. Αυτό φαντάζομαι είναι ακόμα πιο σπαστικό από ό,τι... Κοίταξε, σχεδόν τελείωσα και είμαι στον Bill, οπότε έχω τελειώσει με τη Misty, είμαι στον Bill, μετά τον Bill. Got the rest of the game to deal with. Λοιπόν. Μια Daltlo, τέλεια. Επίσης κάτι άλλο που είχα προσέξει, όταν σου λέει να αλλάξεις Pokemon, πολύ πρώτης γενιές Red Blue φάση, πατούσες yes, έβγαζες το μενού και μετά αν το μετάνιωσες δεν μπορείς να πας πίσω. Πρέπει να αλλάξεις οπωσδήποτε. Καλό. Fair enough. Να πω την αλήθεια, τα παλιά παιχνίδια είχαν δημιουργηθεί και με τελείως διαφορετική λογική on the go. Ναι. Old games teach you resilience. New games Ναι. just teach you that there is just a save point and an effortless victory.
τα καινούργια παιχνίδια σας κάνουν πιο slowpoke. Αναλόγως τον τίτλο. Λοιπόν, matchup. Amber. Κοίτα. Amber. Τέλεια. Λοιπόν. Η πιο δυνατή κίνηση ever στα Pokemon. But nothing happened. I wonder why nothing happened. Ναι, μα για ποιο λόγο δεν έχασε το Zubat από ένα splash? Κανονικά θα πρέπει να καταρριφθεί όλη η σπηλιά και να κατεδαφιστεί βασικά. Ακριβώς. Το παιχνίδι είναι λάθος. Μου δώσανε χαλασμένη δισκέτα. Σου δώσανε μάλλον χαλασμένο Pokemon. Χαλασμένο floppy drive. Jesus. Leech life και πραγματικά δεν μου πήρε τίποτα. Τέλος πάντων. Okay, λοιπόν. Stop making it easy for me, bro. I know I just beat Misty. You don't have to be gentle. Κυριολεκτικά, I'm done. I'm done with this. What are those two enemies again? Well, λοιπόν. Το κάνω αλλιώς. Τέλεια. Λοιπόν. Doesn't affect pitch. Το αστώνεις. Τέλεια. Λοιπόν. Now that I'm done with that bloody... Oh god, no. Well, more like, oh yes, that's a level up. Πάμε λίγο. Give me a moment. Για μισό λεπτό. Τι items? Όχι. Δεν είχα για PowerPoints. Οπότε στα αφήσω έτσι. Και να πω την αλήθεια. Moonstone! Yay! Στην άκρη ήταν. Στόπα. Πάνω αριστερά. Πάνω αριστερά, όπως έλεγε και ο οδηγός παλιά. Πες μου ότι έχεις προλάβει τους οδηγούς που ήταν περιοδικά. Ναι. Προσωπικά, όσο και μετά να γεννήθηκα, είχα προλάβει κάποιους τέτοιους οδηγούς. Τουλάχιστον τους είχαν στο περίπτερό μου εκείνη την περίοδο. Τα σημερινά γατάκια απλά γράφουν το AI. Βασικά το AI το έχουν σαν να είναι... Τι να πω, πώς είναι στο Legend of Zelda ο Navy που κάθε 2 λεπτά σου πρίζει το pitch για το που θα πας. Κάτι τέτοιο με το AI σήμερα. Βασικά το είχαν προνοήσει πολύ καλά, μπορώ να πω. Well, κοίταξε, τουλάχιστον το θετικό είναι ότι δεν έχει το AI απλά σήμερα να είναι σε φάση Hey, listen! Ναι! Βασικά το έχεις για να σου λέει τι άλλο πρέπει να σας βοηθήσω? Δεν μπορείς να με βοηθήσεις με κάτι το οποίο δεν έχω βοηθηθεί ήδη μόνος μου. Get out of my room. Ο πιο διαστραμμένος συνδυασμός είναι AI με Dora the Explorer. Αν θέλετε να καταστρέψετε ένα κεφάλι, είναι ό,τι χειρότερο. The moment you speak about AI, it's the moment I have erased my ears from existence. Εν τω μεταξύ, ας τον Bill πήγες, ξαναγύρισες, τη μία φορά πας και μετά σου ζητάει να κάνεις κάτι.
Τέλεια. Okay, bye bye. One last. Τέλεια. Η ζωή μου δεν έχει υπάρξει καλύτερη. Σαφανιζόλ. Και ακόμα καλύτερα. Τώρα θα μπορούμε να το έχω κάνει σωστά. Και ενώ νόμιζα ότι τα power punch μου ήταν τόσο χαμηλά σε φάση να κάνω strangle, αλλά όχι. Το παιχνίδι θέλει να μου σπάσει τα νεύρα. Κουνήθηκε ο φύλακας και η ψυχική ζωή μου αλυτέρευσε. Innocent bystander, you say? Ah, yes. What a wonderful R in the middle of the t-shirt. Και καλά θα πάει αυτό. Τέλεια. Ντερχάουζι, οκ. Καιρός είδαμε λίγο το κόσμο. Χυπνώσεις. Χυπνώσεις σε μένα. Ξέρεις, το Charmeleon μου δεν πάει για ύπνο. Το Charmeleon μου είναι 24-7 ξύπνιο. Εκεί πέρα κάθεται και κάνει κάρτα από τις φυλακές του Αλκατράς. Τσακ Νόρις δεν κοιμάται, περιμένει. Και ήταν αυτό το game πλάκα γιατί ήταν ωραίο game. Oh yeah, that's my favorite. Here you go, boy. Τέλεια. Γι' αυτό λέω ότι το scary face με γλίτωσε πολύ από την μίση πριν. Στην ουσία τοποθετεί ένα CD πάνω στο κεφάλι και μαθαίνει κίνηση. That makes sense. Well, now let's try it on you, amigo. JK. Εννοείται. Ναι, εννοείται, θα το δοκιμάσουμε. Είναι ωραίο για παροδία το μεταξύ. Θεέ μου. Μην μου λες παροδίες τώρα. Ναι, Η κορτιζόλη μου. Θα μας έρθουν κάτι μαργαριτάρια πριν 20 χρόνια στο YouTube, θα μας λένε γέρους. Το θυμήθηκες αυτό. Έλα που θες και σκρίτς. Λούτια. Προς τα κάτω λοιπόν, τέλεια. Όλα τέλεια. Underground Path. Έλα εδώ καλό μου. Τέλεια. Μήπηκα γιαί. 2 φορές evade το lead seat. Make sense. Μην ανησυχείς. Πάω για το τρίτο τσίμα αυτή τη στιγμή, το ορκίζομαι. Oh, the duo. Yeah. Τέλεια, λοιπόν. Ένα. Και... στην καλύτερη των υποθέσεων. Θέλω να πιστεύω. Ένα και boost attack, σε παρακαλώ. Δεν έκανες boost attack, πώς το λιμάς. Τέλεια. Απίθανο. Λοιπόν... Είναι στο λοχαγό search μας. ναι. Αλλά πώς δεν έχεις rock type στην εξάδα σου. Ή ground, έστω.
Ναι, σου θυμίζω ότι έχω μάθει dig όμως. Α, σωστός. There's a reason everything is done at the right time. Νικήσαμε τον Ή όπως hacker. λέει για Professor Ashok, there's a right time for everything. Εξελίσσε το Editor, για όνομα του Θεού, σβήστο αυτό από τον ήχο. Οκ, λοιπόν. Επόμενο τώρα. Ναι, έμαθε και τη clearance. Harden θέλω να πω. Δεν φταίω εγώ, το παιχνίδι το γράφει. Κάτσε να φέρω το αφαλαντικό γιατί σας κλείρισε. Λοιπόν, τέλος πάντων, έχουμε γελάμε. Pokemon Center. Yes, χαίρομαι που είμαι εδώ πέρα. Σε παρακαλώ, κάνε με restore σε full HP πριν αρχίσω να τρώω ξύλι από τον κάθε ένα στο πλοίο που πρόκειται να πάω. Τέλεια. Που δεν πρόκειται να πάω. Τι εννοείς, πρέπει να πάρω το κάτω από κάπου, άβελφε. Or else I'm not progressing. Όχι! Καλοπερνάς από την πλήγηση. Πολύ πω. Οκ, λοιπόν. Θα λέγα ότι κάνω Pokédex Run, μου φαίνεται. Έτσι όπως το πας εσύ, για Pokédex Run το βλέπω. Και ξανακάνει Tansport, είναι τόσο έξυπνο AI του παιχνίδι. Κύριε προγραμματιστάρα, γιατί τα κάνετε αυτά τα σφάλματα? Δεν έχω ιδέα. Και θα ήθελα λίγο να μάθω. Λοιπόν, κάτσε από εδώ είναι. Νάτος ο μελλοντικός με αυτός. Yes. You from the future. Αντρίκο από το μέλλον. Αντρίκο από το μέλλον. Ήρθα για να σε νικήσω. Ετοιμάσου. Καταστροφέα των ψυχών. Mega kick. Όχι, τι στο κάνω. Σε αυτό μου βγαίνει να του βάλω ένα nick. Why is that there? Βγάζει νόημα. Βγάζει πάρα πολύ νόημα. Βοήθεια. Κάθε φορά που διαβάζω και από ένα όνομα, χρειάζομαι ψυχολογική δόση κορτιζόλης. Λοιπόν, καλά εντάξει, ούτως αλλιώς την πήρα αυτό το dick, δεν έπρεπε να κόψω τόσο damage, αλλά τέλος πάντων, πάμε για τον Lieutenant Surge. Just kidding. Get out of here! Boom. Headshot. Θα γίνει το πάτωμα μες στα digs. Το λιγότερο. Το περισσότερο με νοιάζει να πάρω το κάτω επιτέλους και να φύγω από εδώ μέσα. Ω, κι άλλος ρουκετάς. Τέλεια. Είναι κολλημένα στα Stansport αυτά τα Pokemon. Τέλος πάντων, είναι καλό για level up. You get your farm, I get my farm, and now I'm getting my cat. Revive! Yay! Chuck, I think I forgot that existed there. And that would be really useful. Even though I'm not gonna use it somewhere in this run, but Λοιπόν, have it exist and αυτός you're να fine. έχει. Όχι, θα μου γιατί μπήκανε μέσα. Α, όχι. Είναι ο τύπος με το Growlithe. Τέλεια. Ω, Λοιπόν. Έχουμε και λέμε. θα πίστευα ότι είχε πρώτο κάνα Zubat, αλλά όχι. Λοιπόν. Okay, never mind. Where's the guy?
Where's the guy with the Growlithe in here? I'm not gonna find out actually. I wanna get out of here. Where are you, Lieutenant? We have some work to do, Lieutenant. Πώς γίνεται να κάνει evade ολόκληρο lead seat ενώ είναι sleep? Γιατί, πες το... Δεν ξέρω. Και μόλις έχασε το This play. Rattata is Chuck Norris. Ναι, αυτό είναι το Rattata του Chuck Norris. Τι να πω. Καινούριος clickbait τίτλος. Αχ, Θεέ μου. Βρήκαμε το Rattata του Chuck Norris! Yes. Σαν τα παλιά καλά χρόνια. Λοιπόν, λίγο μου γελάνε. Πάμε να χυλάνουμε λίγο το Charmeleon. Soon to be Charizard. Ποιος άλλος το έχει καταφέρει στο τρίτο γυμναστήριο να έχει Charizard? Φέρνει να είναι κάτι πολύ πρωτοποριακό. Όχι, θα το πάρω λογικά στο τρίτο γυμναστήριο. Δεν παίζει να μην πάρω level up boost από εδώ. 100% δηλαδή. Αχ, ναι. Αναγκαστικά. Μάλλον κάτι πρέπει να θυσιάσει να πιάσει κάποιο Pokemon. Και όμως όχι. I'm not catching another. I swear I'm not catching You another. refuse to catch another I Pokemon. refuse to catch another. I will just sacrifice something. Even though it hurts me. Δύσκολο να θυσιάσεις κάτι τέτοιο. Τι εννοείς? Τι εννοείς δύσκολο? Ανεύκολο. Easy peasy. Look at me. I'm definitely fine. Το κακό είναι ότι το CD μετά σπάει, δεν μπορώ να το ξαναχρησιμοποιήσει. Όχι, το HM δεν σπάει. Το TM σπάνε. Ανέστα. Το HM είναι μόνιμο, αλλιώς θα τρώγαμε όλοι softlock σε αυτό το παιχνίδι. Εύκολα. Για την πλάκα. Λοιπόν... Αχ, πες μου ότι δεν είναι αυτό με τους διακόπτες. Ναι. Είναι αυτό με τους διακόπτες. Lieutenant, please. Don't hurt me. JJ, λοιπόν. Celine Dwayne, Pikachu. Pikachu, οκ. Pikachu. Θα το πάρω και θα φύγω. Slam, έφυγες. Bye bye. Οκ. Πάει το Pikachu. Και level up. Μόνη μου κάνει rock επίθεση. Τέλεια. Αχαχα. Κοινάει. Δεν νιώθει τίποτα αυτό το Charmeleon. Πάμε λίγο. Γιατί μίλησα γρήγορα. Οκ, τέλεια. Όχι κι άλλον πάνω. Ή τι είχα πάει. Τώρα το χάσα. Bro doesn't know the way. He does not know the way, chat. Ξέρεις να κάνω κύκλο, ξέρω. Όχι, είχα ανεβεί από εκεί, είχα κατέβει από εδώ. Ωουα. Μάριε, βόηθα. Bulbasaur is not gonna do anything. Όχι, σωστά πάω, εντάξει, τρολάρω. Πού το θυμήθηκες αυτό? Να μου πεις που θυμήθηκα και εγώ το He doesn't know the way. Αχ. Όταν εσύ τα άκουγες αυτό, εγώ ήμουνα University. What were you counting 90s? Yes. Τι! F1, F1, F1.
Pikachu. Pikachu! Is this a joke? Okay. You can play that. Μόνο stab και μόνο. Εντάξει. Τέλεια. Όχι! Και κάπου Πού? εδώ πάει το Pikachu. Λοιπόν, νομίζω είναι έτοιμος για τον Lieutenant Surge. Υπερβολικά έτοιμος θα έλεγα. Ευχαριστώ Misty, you actually gave me something to remember. Το μόνο καλό που ήξερε να κάνει. Γίνα στην κουζίνα! Έλα, Αντρικό, κακό. Να βοηθάμε λίγο και τα female viewers εδώ πέρα. Για όνομα του Θεού. Κατά βάθος είμαι καλό παιδί. Διαφωνώ. Διαφωνώ πάρα πολύ. Διαφωνώ με όλα. Όλα τα καλά αστεία σε ένα σημείο. Λοιπόν, Shockwave, εμένα λοιπόν. Διαφωνείτε ή όχι? Γράφτε στο σχόλιο. Ναι, ένα ναι ή ένα όχι. Lieutenant Surge, αγορίνα μου. Σου φαίνομαι για κοροϊδό. Εσύ πήγες στρατό και εγώ πήγα αεροπορία. We are on the same terms. Αλλά εντάξει, δεν έχω φύγει ακόμα για στρατό, αλλά... Όχι, θέλω. Τι το είπα. Αλλά ναι, περιμένουμε. Εξαρτάται αν θα χρησιμοποιήσεις βίσμα XLR, jack ή HDMI, αναλόγως τι κάνει ο καθένας. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Δεν θα χρησιμοποιήσω τίποτα. Απλά θα κάτσω και θα περιμένω την τελευταία μου χρονιά. Με ησυχία. Τέλεια. Alright, so... Έτσι βοήθεια. Πες μου τι, του κόβω, του κόβω. Cut. Ναι, γιατί όχι. Θα την κόψει πάρα πολύ. Πλάκα μου κάνεις. Charmeleon, σταμάτα να μιζάρεις, για όνομα του Θεού. Το καλύτερο Charmeleon πήρες, μου φαίνεται. Μπρο μου, θες να σου βάλω γυαλάκια. Θες να σου φορέσω γυαλάκια να βλέπεις λίγο. It's easy in front of you. Αυτό είναι Battle Invitation. Μου πόσα double team στη σειρά. Δεν μου φτάνει η Misty, τώρα έχω και αυτό. Oh my god. Ναι. Τώρα μου κάνει και τα Supersonic, δεν μου φτάσαν τα άλλα. Αχ, καλά θα πάει αυτό. Μου κόπηκε ένας αν θα έχω ακόμα confuse. Τέλεια. I'm mad, εγώ να δεις. Τέλεια, λοιπόν, τώρα που τελειώσαμε με το μαρτύριο, πάμε πίσω. Lieutenant! They are both mine. Ξεκάθαρο Μπρούξελ. Lieutenant! Όλα τα πλάσι είναι δικά μου. Lieutenant Surge! I'm coming for you, son! You won't have a good time with me. Come here. Έλα εδώ, καλέ μου κύριε. Άλλο ήθελα. Λοιπόν, τι κάνουμε στην εξάδα. Τέλεια. Casual strategy όπως πάντα. Άψογος ορκετάς. Τέλεια. PowerPoints. Όλα πήραν. Critical! Ευχαριστώ για το server. Βλέπεις, δούλεψε. Τι να πω. Αυτό που θέλω τώρα είναι... Ο Να Kramer δουλέψουμε, να τα χρησιμοποίησε δείξουμε. λίρα. Pound. British pound. Nah, I prefer Australian pound. If that's even existing currency. Λοιπόν, Ακόμα καλύτερα, Ράιτσο.
Ράιτσου, καλό μου παιδί. Ράιτσου μου έλειψες. Θα περάσουμε καλά. Ράιτσου, γιατί το αδελφάκι σου μου έδωσε παράλυση. Δεν αντέχω. Η κορτιζόλη μου πάει στα ύψη. Never mind, το παίρνω πίσω. Η κορτιζόλη μου δεν πάει στα ύψη. Ξαφανίστηκε. Τρίτο μπάτς της ημέρας. You won. Yes, fly. I forgot that's a thing. Λοιπόν, τέλεια. Λοιπόν, save εδώ πέρα. Poison powder έχω. Καλά μου, Charmeleon! Τώρα πάμε το εδώ. That's a good question. Όχι εκεί μέσα όμως. I'm not going in there. This is not the right way to do things. Βοήθεια! Θεέ μου, άλλος ένας στη λίστα των θυμάτων. Αχ, Αντρίκο, Pokemon Leaf Green, όπως έλεγα και πριν, δεν άλλαξε καθόλου. Όλα τα θύματα πάνω σε μένα πέφτουνε. Μου φαίνεται θα έχω και εγώ την πρώτη ήττα. No. Συγγνώμη, δεν έχεις πέσει καθόλου μέχρι τώρα. Δεν παίζει. Δεν έχω πέσει ούτε μια φορά. Τόση ώρα μπροστά στην οθόνη είσαι. Έχω κάνει τόσο login στο δικό μου playthrough που απλά δεν το έχω παρατηρήσει. What? Ναι. Call me surprised. Άστος. Τέλεια, paralysis. We love paralysis, I swear. Έλα σε παρακαλώ, καλά μου. Metal Claw. Τι είναι? Όπα, κι άλλο attack. Κι άλλο attack. Δίνω τέτοια να βλέπω. Τέλεια, Metal Claw. Άλλο ένα Metal Claw. Καλά θα πάει αυτό σήμερα. Άλλο ένα ανυποψίαστο θύμα πέφτει σιγά σιγά εδώ πέρα. Και όλα πάνε βάσει σχεδικά. Τέλεια εδώ πέρα. Α, ναι, είχα πόση. Παράλυσης. Πού φτάσαμε σήμερα. Πες μου ότι θα πάρεις το ίδιο αυτό. Τέλεια. Perfect RNG, παιδιά. Perfect RNG. Watch and learn. I'm having so much fun. My cortisol is definitely not on the highest possible. What do you mean, Flins? Ρε φίλε, δεν μπορώ. Δεν μπορώ άλλο. Leaf green. Σε καταράζω με την κατάρα του Ρα. Άσε με ήσυχο. Αρχαία πνεύμα του κακού. Μεταμορφώστε αυτό το σάπιο κορμί. Το Charmeleon. Μεταμορφώστε το Charmeleon στο Charizard. Το παντοτινό. Ω Θεέ μου. Χρειάζομαι ένα Charizard. Στοίχημα ότι έχει 0 IV σε αυτό που έχεις πάνω σου. Αποκλείεται να είμαι τόσο άτυχος. Επίσης δεν περίμενα αυτός ο scientist να είναι τόσο... Πόσα μίστα να έχει ένα poison gas. Yes. Εξαρτάται. Νομίζω πως ξέχασα λίγο. Λοιπόν, μετά το λοχαγό, κάτσε το άλλο τη γέφυρα που βασάνεις. Άρα, πρέπει... Το άλλο το έχεις κάνει... Μόλις ξέχασα. Θυμάμαι μέχρι το Lieutenant Surge όλες ώρες. 50-50. Έλα, τον κερδίζω. Ναι! Έλα, τάκλ! Λοιπόν, μετά από αυτόν... πας με το Dig, παίρνεις κάτι από το άλλο. Σε ένα cave με Diglett και ύστερα... ναι, μπορείς να πας και από εκεί.
Βασικά θυμάμαι νομίζω πάω Lavender Town αυτή τη στιγμή. Ναι, και αυτό box. Very scary. Λοιπόν, εν τω μεταξύ γκλιτσάρανε τα βήματα. Πάμε. Καλό περνάμε. Helix Fossil. Viridian. Am I going to Viridian? Έχει τραγούδι στο... Όταν κάνω μουσική στα CD Pokemon. Βέβαια η Τζαπανή συλλογή είναι μεγαλύτερη από την ξένη, τα αγγλικά. Τόσο και τα δύο ξένα για μας. It's Greek to me. Yeah. Antidote. Εκεί λοιπόν. Ναι, βγήκα από τη mentality. σπηλιά. Και πού είναι αυτό το TM, το τέτοιο? Πάνω. Πάνω από αυτούς. Πάνω σε αυτούς. Σε αυτούς, οκ. Διαλέγεις όμως έναν από τους δύο. Ναι, ρωτάω για το κρυφό TM. Είχε ένα κρυφό TM κάπου, είναι στα φυτά κάτω εδώ. Αυτό δεν το θυμάμαι. Ναι, αλλά στο πέτυχες πριν. Όχι, όταν έλεγες κρυφό TM νόμιζα ότι εννοούσες αυτούς τους δύο. No, αυτή είναι φανερή TMs. Yeah. Άμα είναι φανερή DMs, then tell me. What decision are they making? Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Λοιπόν, TM05 ROR. Τελικά δεν ήταν κρυφό TM, ήταν φανερό TM. Ναι, το ρόρ έψανες. Πάνω Ναι. είναι. Εδώ και κάμποσα χρονάκια. Νομίζω από το release του παιχνιδιού. Και ναι, έφτασα σε Ρούλιαν. Ναι! Ουω! Dugtrio. Nope, there's only one solution to my problem. Ουφ, τι ανακούφιση. Τέλεια. Τώρα ελπίζω ότι το Dugtrio δεν θα ξέρει Earthquake. Το μόνο σίγουρο. Με ρωτάτε ποιο άνιμε το πήρα αυτό το γέλιο. Δεν έχω ιδέα. Απλά ήμουν ένα μικρό παιδάκι. Ακόμα είμαι βασικά. Αλλά εντάξει, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Εγώ καθυστέρησα. Dear God, let's just continue. So, τώρα γενικά, επειδή δεν έχω τι να πω. Ναι. Flamethrower! Flamethrower και Ρώσοι ήτανε, Θεέ μου. Θεέ μου και Ρώσοι Τι ήταν. έκπληξη! Ακόμα καλύτερα. Με εξαφανίσου, Ember. Έλα εδώ, αγάπη μου. Flamethrower. Όπα, κάτσε 34 level. Charizard. Σε ένα level ακριβώς. Charizard. Γιατί δεν πιάνεις ένα Dactrio, αλήθεια, μπορεί να κάνει cut και dig. Γιατί θέλω να τελειώσω το run με ένα Pokemon. Like, όλη μου η επιθυμία αυτή τη στιγμή είναι να τελειώσω το run με ένα Pokemon. Θα έχεις βάλει στόχο. Πριν καν ξεκινήσει το βίντεο. Οκ. Και εννοείται ότι δεν είναι κάτι το οποίο συμφώνησα με τον Αντρίκο. Απλά είναι η κρυφή μου πόρωση να θέλω να τελειώνω τέτοια παιχνίδια με ένα Pokemon. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα που, Πιάσαμε και ένα Ekans στο χαρακτηριστικό Pokemon που χρησιμοποιεί την Rocket. τώρα που κατέστρεψα τη ψυχολογία μου σε αυτή τη σπηλιά, τώρα που νιώθω πιο ελεύθερος, επιτέλους βγήκα και κάπου εδώ περνάω. Σε αντίθεση με ένα μέλος του site που παντρεύτηκε τις προάλλες, καλά να περάσει, τις ευχές μας να έχει. Βλέπεις πόσο καλός είμαι με τους φίλους. Δεν το παρατηρώ, μην ανησυχείς. Λοιπόν, τώρα έβγα εδώ. Θα
His function is αυτό. Λοιπόν, τι είσαι εσύ εδώ? Τι είσαι εσύ καλό? Εδώ. Οκ. Ωραία, πιάσαμε 2 Pokemon ακόμα. Και... ας κάνω άλλο ένα. Οκ, τέλεια. Λοιπόν, τώρα που τελείωσα με το Viridian, θύμισε μου καν που πάω. Γιατί θα τα χάσω. Υπάρχει ένα άλλο live. Ο χάρτης που είναι? Πρέπει να ανοίξω το αυτό. Ποιος χάρτης? Α, ναι, γιατί δεν έχουμε χάρτη? Γιατί ξεχάσαμε το χάρτη από την αδελφή του rival μας. Γήπηκα yay. Πριν φύγουμε από την Pallet Town. Ναι. Αφού είχα... Α, μετά έπρεπε να πάω. Πω! Oh, we're screwed. Never mind. Ξέρω τον χάρτη απ' έξω. Trust me. I'm the map. Είμαι ο χάρτης, είμαι ο χάρτης. Please viewers, do me a favor. Not again. Just cheating. Πλάκα όντως περνάω καλά. Ναι, Με ξέρεις το high cortisol level που έχω για... Και τους αγαπώ όλους και τους φίλους και ιδίω σαν short στο ζευγάρι που παντρεύτηκε πρόσφατα, ναι. Χάλασε η κασέτα, λυπάμαι. Πρέπει να αλλάξω λάστιχα. Εγώ το μόνο που ξέρω είναι ότι το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνω αυτή τη στιγμή... Επίσης είμαι σίγουρος ότι είχε κάποιο TM κρυφό εδώ μέσα ή λάθος θυμάμαι ή ότι μπορούσε να ψαρέψει. Κάτι από όλα αυτά που το είχα μπερδέψει όλα μαζί. Νομίζω είναι ένα παλιό στο Pokemon Red ότι μπορείς απλά να ψαρέψεις τα αστεία τους. Οκ, και κάπου εδώ εξαφανίστηκε το Twitter. Diglett. Well, Stick Down, the Japanese version. Also a song on the demo edition of Pokemon Yellow. Razor Leaf. Τέλεια. Λοιπόν... εντάξει. The truth in Rock Tunnel. Where the hell is Rock Tunnel again? Μάθαμε και καλή κινησούλα. Καλό αυτό. Στος. Βάλ σε αέρα ανάλογα που στεύεις τώρα, εντάξει. Τι να πω. Μην με κοιτάς που είμαι ήσυχος, απλά κυριολεκτικά έχω συγκεντρωθεί τόσο πολύ τώρα. Yes, I like to fish. Yes, give me a fishing rod. I'm definitely gonna use it in the entire game with just Charmander. It's gonna be such a wonderful idea. Okay. Route 2. What? Α, ναι, από εκεί ψηλά. Ναι, σωστά, ανεβαίνεις προς τα πάνω. Δεν είναι, το έκανα void αυτό το battle νωρίτερα. Πριν τον Lieutenant απλά. Γιατί όσα λιγότερα battles τόσο το καλύτερο για το mental μου. Μετά τη Misty τουλάχιστον. Ο Serge ήταν piece of cake προσωπικά. Όσο δεν στακάρει τα Evancian boosters. Εντάξει, πάλι καλά που δεν ξέρει Psychic το Starmie. Όλα τα είχαμε αυτό που μου έλειπε να ξέρει Psychic αυτό το πλάσμα. Ναι. Δεν θα μπορούσα να... δεν θα είχα φύγει ακόμα από Το καλύτερο counter. Psychic, Water Gun έριχνε. Και ποιο άλλο? Τι άλλο? Actually, Water Pulse. Ice Beam, ναι, για να ρίχνει πιο εύκολα εμένα. Και ποια άλλη broken κίνηση για να ρίχνει όλη την τριάδα? Thunder Punch. Όχι, δεν μπορώ να μάθει Thunder. Ναι. Thunderbolt δεν είμαι σίγουρος αν μπορεί να το μάθει με κάποιο τρόπο. Τουλάχιστον την πρώτη γενιά ήταν
Κάτι γινόταν, αλλά δεν θυμάμαι στο 100%, μη λέω ότι να είναι. Πάση περιπτώσει, long story short, πέρασα την Mythte. Και σου επιτρέπει να μαθαίνεις μέχρι 30 level. Οκ, άρα... Και καλά πάμε. Όπο. Τους κόβω λίγο πολύ. Ωραία. Εκεί δεν είχα πιάσει ένα αυτό. Απίθανα. Λοιπόν... Μην εξαφανίσου. Εδώ είναι το σπίτι πριν το σκάψουνε. Ακριβώς. Λάθος σπίτι. Λάθος σπίτι. Μη σύμπου. Ναι, ορκίζομαι ότι μπορεί να έχει ένα κρυφό item εδώ κάπου. Ήταν η ιδέα μου. Ναι, εδώ έχει ένα rare candy. Καλά θυμάμαι. Δίπλα από το δέντρο εκεί που είναι. Ναι, κατάλαβα. Όλα. Από εδώ είναι ο Ρούκετας. Yes. Και πρώτη μου μάχη στο rival. Ναι, τώρα σε προκαλώ σε μάχη. Ετοιμάσου. Για μόνο μάχη. Οκ. Δεν μιλάμε για αυτό τώρα. Ωραίο πιτζιότο. Οκ. Τώρα νομίζω είμαστε done. Right. Please tell me we're done. Level 36. Of course, το παιχνίδι δεν θέλει να μ' ακούσει για μια φορά. Καλά θα πάει αυτό. Λοιπόν... Τι πάω και κάνω. Done. Καπάκι, Καλημέρα. μετά τη μάχη της Μίστη, κάθομαι και πολεμάω το rival. Yes, yes, yes. Μπορείς. This is my credit card. You can use that. I don't need your credit card. I just need my sanity. Το καλύτερο απ' όλα, όταν έχετε φίλους που δεν είναι gold diggers. Αυτούς τους φίλους να προτιμάτε. Μαθήματα φιλίας από τον Αντρίκο. I do not need your credit card. I need my sanity. Most importantly, I just need to relax for a moment. So, if he asks me for a water bottle, of course you cannot let me pass through. Ouch. It's about to... You know what? Twisted... I'm not saying that. He's on route. Yes. Μου λοιπόν. Οκ, speedrun εκεί που είναι. Να πάμε. Apparently το παιχνίδι δεν θα με αφήσει να ησυχάσω γιατί είναι δεύτερο. Οπότε ήρθε η ώρα να το αποκριθώ εγώ στο παιχνίδι. Λοιπόν, Diglett Cave. Diglett Cave και αρχίζουμε και κόβουμε όποιο Diglett βλέπουμε μπροστά one shot μέχρι το level 36. Τι ήταν αυτή. Let's go. Οκ, τέλειο. Ψυχολογία. Σιγά μην το κέρδιζα ποτέ αυτό, αλλά ας δοκιμάσω το Ναι. Όχι. Η μάχη ήταν καταδικασμένη. Γι' αυτό, παιδιά μου, καλό είναι να ξέρετε πολεμικές τέχνες, αλλά δεν είναι εγγυημένο ότι θα δίνετε ξύλο, μπορεί να τρώτε και ξύλο. Πες το μου ξανά. Life lessons από τον Αντρίκο. Okay, here's a good life lesson from Dunk. Calm down, relax. It's just a game. I swear my cortisol levels are high. Τέλεια, όπα.
Κάτσε, έχω να πουλήσω chicken nugget. Yes, hello. Here's my chicken nugget. You pay 5,000? Oh, thank you. Also, just for the salt on the wound, Andrico. I'm also selling you this. Moonstone, ναι. Oh no, he doesn't buy that. Και λοιπόν τώρα σου Έπρεπε να είχα κερδίσει εσένα. Γιατί δεν κέρδισα με ένα Magikarp? Τι λάθος έχω κάνει στο παιχνίδι. Developers, please make splash one-shot people. We need this for years. JK. Πλάκα, φαντάσου απλά να βάλουν το splash στο Pokemon Champions και actually να αρχίσει να κόβει damage. Ναι. Θα μπορούσε. Z-Splash, νομίζω σαν Moon το είχαν κάνει. Z-Splash. Και έκανε damage. Δεν νομίζω. Nothing happened, απλά ήταν ένα over-glorified edition. Απλά Splash. θέλα να κάνουν praise στον μεγάλο μας Magikarp. Who is praising that Pokemon? we need the next evolution of it to praise it. Μιλώντας για Magikarp, έχω καιρό να φάω ψάρι, γενικά. Τι εννοείς, τώρα πρόσφατα έτρωγα. Τρώγα χτες βράδυ σούσι. Nice flex. Chat, γράψτε στα σχόλια ποιος γουστάρει το σούσι. Και ναι, δεν αστείευομαι καν. Γραπτή μου σούσι, yay. Κάτσε να αλλάξω αυτούς τους δύο. Magikarp, Caterpie. Βασικά τον Caterpie να στείλω. Οκ, λοιπόν, έχουμε γυρίσει. Αυτόν. Και στη θέση του Tiny Mushroom. Tiny Mushroom, το μανιτάρι. Από γκράς έχουμε πάρα πολλά άλλα. Route 2. Τώρα πρέπει να είναι έξω what? Σουπάτ. Από πόσο έχουμε πάρα πολλά άλλα. Πώς το καλό είναι. Και με περιμένει Route 2. Δεν τον βλέπω. Where is he? Chat. Where is the Professor's Oakshade? Δυστυχώς, παιδιά μου, δεν είχα ζερά ώρα να βάλω στην εξάδα μου. Λυπάμαι. Το ζεραώρα ανήκει στο Dunk, τέλος. Το ζεραώρα ανήκει σε μένα. Είναι δικό σου, έχει τα καλύτερα πό. No, απλά λατρεύω το status και το τι multiplex stuff you can do. Κυριολεκτικά, δηλαδή έχει ένα Pokemon το οποίο είναι one man army if you build it right. I love one man armies. Not sure. Στο καλό είναι. Είπε ότι είναι στερά 2. Where are you? Oh, there you are. Jesus Christ. Oh my god, μόλις τώρα μου διάλεξε το run. Μου διάλυσε το run. Τι? Α, ναι, θέλει 10 Pokemon. Παιδιά, ξέρετε κάτι, θα πιάσω μερικά Pokemon για την επιστήμη, αλλά δεν πρέπει να τα χρησιμοποιήσω στο game. Ό,τι κάνουμε εδώ είναι για την επιστήμη. Θα συνεχίσω με το Charmeleon, το ορκίζομαι. Απλά να ησυχάσω ψυχολογικά για αρχή. Λοιπόν, επειδή είναι πρώτο catch του game και επειδή είμαι σε τόσο μεγάλο level, έτσι λίγο να φλεξάρει. One ball catch. Let's go. Οκ, δεν πήγε καλά αυτό. Δεν θα πάει καλά αυτό. Πλάκα chat. Το έχω πει από περιέργεια από το προηγούμενο stream του Champions, αλλά θέλω να μου γράψετε στα σχόλια. Πώς σας φαίνεται το addition? Το ότι συνεργάζομαι με τον Αντρίκο στο κανάλι. Πιστεύω είναι κάτι που έλειπε στην ομάδα. Έναν pro player.
εκτός από τον Jim που μοιάζει του τόσο έρχεται, για πρώτο χρόνο φυσικά, είναι σαν το Πάσχα ή τα καρναβάλια. Είναι κυριολεκτικά σαν τον Πάσχα. Αντί να λέμε Χριστός Ανέστη, λέμε Jim Ανέστη. Ναι. Κυριολεκτικά. Μάμρα Ανέστη. Μάμρα Παντοδυνός. Και λοιπόν, κάτσε μια. Οπότε δεν πρέπει να τα χρησιμοποιήσω αυτά τα Pokemon για να μην διαλύσει το run. HM5, τι μου κάνεις, γιατί έτσι σε μένα, λοιπόν. HM5. I need a Diglett. Please give me a Diglett. Or a Dugtrio. Even better. Και πες μου ότι δεν θα κόψω πολύ. Αυτό. Δεν κόψω πολύ. Και εμείς, ναι, τέλεια! For me being your rival, you're having quite a trouble, aren't you? Ναι, είσαι ζώρικος στις μάχες, η αλήθεια είναι. Αλήθεια. Ναι, φαίνεται. Ελπίζω να περνάς καλά με τον Σουκέο ένα-ένα τα Pokemon. Κυριολεκτικά όμως. Μου βρέχει το starter μου. Καλά, άσχετο ότι εγώ κοντεύω να φτάσω στο Charizard. Να τον νικήσω με splash που θα πάει. Να περιμένω την ημέρα που actually κάποιος θα νικήσει μάχη με splash. Αυτό ναι. Σε πιο ουράνιο και τόξο. Ούτε καν εκείνη τη στιγμή απλά θα ξυπνήσουν οι άγγελοι από τους ουρανούς και απλά θα πούνε Αλληλούια. The magic harp has been found. Και ξέρεις τι, από τον αγάπη τρελαίνομαι. Ξέρω ότι υπάρχει μια λίμνη λίγο πιο κάτω. Πάτε χρησιμοποιήσω. Γιατί είμαι καλό παιδί. Και δεν θα αφήσω ένα μίσο να με τρελάνει τόσο. Λοιπόν, έχω πιάσει πόσα έχω πιάσει Pokemon, έχω πιάσει, θα πρέπει να έχω λογικά τώρα 4 species. Άρα έχω άλλα 6 Pokemon που πρέπει να πάρω. Τέλεια. Τώρα για το rival θα σκεφτώ. HM5, κάτσε, το HM5 θύμισε μου, είναι το Surf έτσι. Από το λίγο που θυμάμαι, ναι. Τα είχαν αλλάξει βέβαια τις αριθμίσεις κάποιες φορές. Στα καινούργια τις έχουν αλλάξει, το παλιό θέλω να θυμηθώ άμα είναι το 5, το Surf. Οπότε κάθομαι και κάνω τώρα. Χαλάω το save μου έτσι. Λοιπόν, δεν μπαίνεις στην Pokéball, θα σε βάλω στην Pokéball με το ζόρι. Πάμε μέσα. Ακριβώς. Οκ, δεν μπορεί να παίξουν αυτό το παιχνίδι. Δεν θα χρησιμοποιήσω άλλο Pokéball. Το ορκίζομαι. Το ορκίζομαι. You're not gonna ruin my run just because you cannot be caught. Get in the ball! Να χρησιμοποιήσω Great Ball άμα δεν μπει μέσα. Βάλε Ultra Ball, είναι δύσκολο το Caterpie. Δεν έχω Ultra Ball ακόμα. Δεν έχω φτάσει καν Lavender. Με το Select αλλάζετε τη θέση των κινήσεων. Πρώτη. Σε ποιο είναι το Select? Αυτό. Το Το Y. Y. Μου κάνεις πλάκα ότι δεν μπήκε στην ίδια την Great Ball, δε μου! Ρε φίλε Darkrai, τι περίμενες? Όχι Caterpie. Αν αυτό ήταν Darkrai αυτή τη στιγμή και ηλεκτρικά θα του χαρίξει δύο flamethrower. I cast flamethrower. Shadow Wizard's Minecraft. We love casting spells. This video is sponsored by the Shadow Government. Raid Shadow Legends, not. Πρέπει να είχαν ρίξει τρελό χρήμα αυτοί για να διαφημιστούν τόσο πολύ. Που και πάλι δεν ξέρω πώς έχει καταλήξει το παιχνίδι.
Ναι, αν παίζετε ακόμα το μαργαριτάρι που λέγεται Raid Shadow Legends, γράψτε το στο σχόλιο. Μπορεί για να δω τι progress έχετε φτάσει. Και επίσης με τον κωδικό Ανδρίκο έχετε... Όχι, δεν είναι εκτός συστάτησης. Stop misinforming the viewers! Αχ, Θεέ μου. Ορκίζομαι ότι θα υπάρξει ένα βίντεο το οποίο απλά θα αφήσω τον Αντρίκο να παίξει ένα game και απλά θα κάνω τη φωνή του Professor Oak που απλά είναι There's a time and place for anything but not now. Ok, Metapod 6. Άρα άλλα 4 έχουν μείνει. Θεέ μου. Πάω να πάρω Pokéball. Τώρα για το... Σκάω, ούτε καν δεν πάω καν να πάρω Pokéball. Έλα εδώ. Έλα στη συλλογή μου. Για να σκεφτώ κάτι, περίμενε. Αλλά μου πεις δεν είδα τον Pikachu, οπότε ήθελα να δω. Όχι, δεν είχα ποτέ βρει Pikachu. Αν υπήρχε περίπτωση ποτέ στο Forest να έβρισκα Pikachu, αλλά... Καλά θα πάει. Νωρίς θυμήθηκα. Απλά το φέρα στην κουβέντα αν το θυμόσουνα. Αν στη Fire Red είχε Pikachu ή στη Leaf Green. Υπάρχει Pikachu, αλλά νομίζω είναι συγκεκριμένα frames και συγκεκριμένο boost δίπλα από τον trainer που πολεμά στο δάσος. Ναι. Που νομίζω... Βασικά να σου πω την αλήθεια, δεν αξίζει καν να κάνω hand για Pikachu. Δεν έχω καν Pokeballs αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Περνάω καλά. Και ξέρεις, αυτό συμβαίνει όταν δεν το μπορεί να το κάνεις. Όπως τώρα. Και Sky Pikachu. Αλλά και να σκάγει Pikachu δωρεάν experience είναι για το Charmander μου. Ειλικρινά. Λοιπόν, ελάτε εδώ καλά μου ίδια. Λοιπόν, τέλει. Ό,τι θέλω να μου κάνουν shield τα Pokemon στη ζωή. I have already healed them. Can't you see they're perfectly healthy? What do you want from me? I'm not giving you money for that. Δεν σου δίνω τα λεφτά μου νοσοκόμα Joy για αυτό το λόγο. Το ορκίζομαι. Λοιπόν, bye. Pokeball. 20. Φτάνει και περισσεύουν νομίζω. Για την εκστρατεία μου. Τα πράγματα που κάνω για ένα Charizard. Όχι ρε φίλε, θα πρέπει actually να πάρω Pokemon το οποίο να ξέρει Surf. Oh, βασικά, όσο δεν το χρησιμοποιώ στο Battle θεωρείται λίγο. Γράψτε μου στα comments. Λοιπόν, Flamethrower. Καλά πάμε. Πολύ καλά πάμε. Όλα καλά, όλα τέλεια. Pokeballs πήρες. Ωραία. Πακεταρισμένος με 20 Pokeball. Ωραία, άμα το Pikachu είναι στη δική σου δισκέτα, άρα σημαίνει ότι στη δική μου δεν είναι. The Pokemon broke 3. Oh my god. Νομίζω ότι θα σου δώσει την ελευθερία έτσι εύκολα. Βασικά yes, θα σου έδινε την ελευθερία έτσι εύκολα, άμα δεν υπήρχε mission. Λοιπόν, Whittle was caught. Έτσι, μπράβο, λοιπόν. Τρίτη προσπάθεια. Οκ, έχουμε δει. Τι θέλουμε, δεν θέλουμε από εδώ κάτι. Σε παρακαλώ, προχώρα. Δεύτερη την φορά προκαλώ σε μάχη. Να δούμε πώς θα τα καλοπεράσεις. Εγώ ήδη καλοπερνάω καλά με τα mission που είχε αυτό το game. Καλά, πλάκα. Τα μισά mission είχα ξεχάσει ότι υπήρχαν. Ειδικά το HM5. Αχ, game, σε παρακαλώ. Τι καλό κάνει μια επανάληψη. Να μου πεις όντως. Και μόνο που πιες το sleep powder, μπράβο του. Και ξέρω εγώ ξυπνάει τον επόμενο γύρο. Ah, yes. Ναι, κλασικά μου φαίνεις τρελή τύχη Νάουμ.
Τίποτα δεν άλλαξε. Θα παίζαμε και League of Legends, είναι σίγουρη νίκη. Not! Μην φέρνεις αυτό το τίτλο στο κανάλι έτσι απλά. Το ξέρω, δεν είχαμε παίξει καρκίνο Pokemon Unite. Με συγχωρείτε κύριε GW Shop που είστε ο χορηγός εδώ και τόσα χρόνια στο κανάλι μας. Πλάκα. Επειδή θέλω λίγο να μου δώσεις information γι' αυτό. Μίλα μου λίγο για τον χορηγό μας. Ναι, το GW Shop, το κυπριακό κανάλι, το κυπριακό κατάστημα που έχει video games που μπορείτε να πάρετε ό,τι θέλετε τις καλύτερες τιμές αγοράς. Τέλεια. Πλάκα. Τον κρατάω κατά νου. Λοιπόν. Οκ, χρειάζομαι 10 kinds, άρα θέλω άλλα 2 Pokemon. Άλλα 2 Pokemon και η ψυχολογία μου θα ησυχάσει. Και κάπου εδώ πρέπει να έχει, νομίζω, νερό. Δεν παίζει να έχει νερό εδώ πέρα. Παίζει να έχω τρολάρει τον εαυτό μου άσχημα. Τέλεια. Ούτε να το ήξερα. Λοιπόν, και εδώ έχει Potion. Εντάξει, χρήσιμο είναι. Δεν το προτιμάτε. Andy, I'm coming for the rival battle, Andy. Πώς κάνεις event ενώ είναι asleep? Καλά, με τσάντης πάρα πολύ τώρα. Σου είπα, Chuck Norris. Βασικά όχι, αυτό είναι το Charmander μου. Obviously θα κάνει invade. Let's go, my buddy. Και μίσαρε και ολόκληρο Razor Leaf. Draco, learn from the best. Περίμενε, μήπως είχα φάει Sand Attack πριν? Μάλλον. Αμήν, άμα έφαγες Sand Attack πριν το κάνεις asleep, ναι. Ωραία. Winner! Οκ, λοιπόν, έχουμε και Nidorino και Nidorino. Σας παρακαλώ, ελάτε έξω. Γιατί παίρνω τόσα ράτατα σε ένα σημείο. Θα ρίχνα από και πολλά, αλλά είχε χάρη. You're not a thief. No, I'm Team Rocket. Team Rocket blasting off again. Nidorino showtimes. Please bring back gas. Να σου πω την αλήθεια, προτιμώ το... Σπύρο. Yes. Τέλεια. Τέλεια. Τώρα το δικό σου rank δικαιώθηκε. Παίζει τρένο. Τώρα δικαιώθηκε το μυαλό της μαϊμού στο Neuron Activation με το που είδα άλλο ένα species of Pokemon, το οποίο να πάει πιο κοντά στην ισχύα μου. Δεν σε θέλω εσένα, φύγε. Λοιπόν, κάτσε, υπάρχει νερό, άρα υπάρχει Λοιπόν, νερό. μπορώ να πω ότι το άμπρα του Dunk είναι το πιο καλά εκπαιδευμένο σε βαθμό ότι ξέρει μόνο teleport. Τέλειο. Τέλειο. Επίσης, νομίζω είναι καλή ευκαιρία, δύσκολο, κακού να είναι τώρα. Έβαζα... Να σου πω την αλήθεια, put the Magikarp. Ναι. Speaking of Magikarp, by the way. Ναι. Okay, ξέρεις τι, that's an easy catch. That's an easy catch. That's a very easy catch. And I'm getting Surf. And I get the Magikarp for Surf. Αλληλούια! Η πιο τέλεια μάχη από όλες. Τι εννοείς βγήκες! Πώς μπορεί ένα ψάρι το οποίο δεν θα κάνει τίποτα να βγει απ' έξω? Να, βλέπετε, παίζουμε ταυτόχρονα, φαίνεται. Θεέ μου, σε τι αμάρτησα, έμπα μέσα ψάρι. Το splash τελικά κάνει HP loss, αλλά χωρίς να κάνει το ίδιο το splash. Απλά χάνει από το lead sheet. Wow, Splash is beating someone, Jake not. Τέλεια, λοιπόν, οκ, έχουμε και λέμε.
η αναγκαστική χρήση του Magikarp που θα μου πονέσει πάρα πολύ. Αλλά και πάλι θα τελειώσω το run με το Charmeleon. Με το Charizard. Πραγματικά παραδεχτείτε Πάμε, μου, παιδιά. βρήκα μάχη που μπορεί να κερδίσει ένα Magikarp. I mean, είναι το μόνο Pokemon το οποίο μπορεί να κερδίσει ένα Magikarp at this point. Συγχαρητήρια Dunk, το Pokemon είναι εξαιρετικά καλά εκπαιδευμένο, ιδίως το άμπρα σας. Τι να πω. Δούλεψα πολύ σκληρά και κέρδισα. Οκ. Ναι! Ουεπ. Τεντεντεν. Λοιπόν, ναι. Level 7. Άντε, 15. Ρατατα. Οκ, λοιπόν. Τέλεια. Όλα πάνε ρολόι. Έβγα έξω. Σε παρακαλώ. Πάμε λίγο. Δεν μπορώ. Άλλο πια. Λοιπόν. Τώρα η ώρα της αλήθειας. Σερφ. Shark Έλα εδώ. VPN, όχι. Cyber Cost. Μαν. Σταματά να τους μπερδεύεις τους viewers. Παρακολουθεί τον Άγγελο Κυρίτσι. Not. Αλλά αν δεν φας copyright από αυτό δεν ξέρω τι θα γίνει. Όχι, εντάξει, τον ξέρω τον κύριο. Flash. Έχω πάρει permission, Flash. δεν έχω θέμα. Τα έκανα όλα για ένα flash! Ωραία, σε κέρδισα. Ναι, κέρδισε το rival. Wee. Δεν μπορώ άλλο. Make this stop. Fame checker. Οκ. Και ο χάρτης που είναι? Θέλω το χάρτη, είμαι ο χάρτης. Α, βοήθεια. Τέλεια. Λοιπόν. Πίσω στα παλιά μου λιμέρια. Στη σπηλιά που έπεσα την τέκνη. Θα πήγαινε σπηλιά του Νταβέλη με κάνα EVP και να κάνεις cost hunt και καμιά GoPro. Τα έχω ήδη πάει στο σπήλο της Μαρμάγκας. Έχω βάλει repel και θα βρεις που θα εμφανιστεί Pokemon. Ορκίζομαι. Να μου πεις εδώ άλλοι βάζουν αλεύρι να δουν αν πατήσει κάτι, κάποια οντότητα ή κάποιο ghost. Αλλά τι εννοείς. Αλάτι, ναι, ό,τι και να είναι. Βέβαια το αλεύρι είναι πιο ελαφρύ από το αλάτι στο ίχνος. Καλό μου παιδί, έχεις ακουστά ποτέ τα φασμοσφόβια? Yeah. Let's play then. Οκ, καλή ερώτηση. Πότε? Πριν 2 χρόνια έχω να παίξω. Καλό περνάς και Γι' αυτό κάντε ένα super thanks να πάρω το φασμοφόβια, σας παρακαλώ. Θέλω να πάω παιχνίδι. Εγώ απλά θέλω να ησυχάσω ψυχολογικά. Where's the cave? Ah! Οκ, καλά θα πάει αυτό. Ας προχωρήσει level ο PG. Τέλεια. Began charging power. And hell no! Hell no, mate! Ορίστε. He began charging power? No. I don't need a charger. Όχι, απλά δεν έβλεπα το Charmeleon στο screen, λέω τι έγινε. Don't worry. He was just clear. Πάλι καλά που δεν είχα βάλει βλεφαρίδες, θα είχαν εξυλωθεί τώρα. Θεέ μου. Τι ακούω. First world problems. Κάτσε. Where the hell is the cave? I'm looking Και κάπως έτσι κερδίσαμε τον Backcatcher. I'm second, I'm serious. I'm from Cyprus. Nice to meet you. Lasali. Οκ, πώς το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, πρέπει να βάλω οπωσδήποτε ηλεκτρικό Pokemon στην εξάδα. I'm
Cerulean City. Θέλει να μου πει τώρα ότι αυτό βλέπει μέχρι εκεί. Οκ. Οκ, τέλεια. Βρήκαμε το Undead Finder Creature Rolls Cerulean City. Από πότε είναι τέτοιο στο Cerulean City? Γι' αυτό πας μετά τερματισμό. Ευτυχώς. Οκ, Sounds Room. Οκ. Λοιπόν, Flamethrower. Goodbye. Fun fact, πρέπει να δω αν υπάρχει χειριστήριο arcade για Switch. Arcade χειριστήριο για Switch. Ενδιαφέρον Κάτσε το στήσω concept. εγώ. Κάπως έτσι. Τέλεια. Ακόμα καλύτερα. Τόση ώρα που είμαι εδώ έχουν πιαστεί και τα πόδια μου, αλλά για το καλό της επιστήμης. Γιατί με βλέπεις? 17 level. Και λοιπόν, έχουμε και λέμε level 20 είναι εντάξει. Fair level up material. Intimidate. Who are you intimidating, boy? Τελικά άξιζε το PG. Τέλεια. Τέλεια, απίθανα, ακόμα καλύτερα. Στίγμα ότι αυτός έχει ηλεκτρικά Pokemon. Ό,τι στοίχημα θέλεις. Youngster Timmy. Όχι, έχει Sandstrom. Because I win. Απλά τα sprites είναι λίγο κοινά στα παλιές τσέλ. Cerulean City. Where the world is the cave on Cerulean? Παιδιά, θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ, δεν γίνεται να έχω ξεχάσει τόσο Cerulean. πολύ. Α, έχει ευθεία. Εκτός αν θέλεις τσέλα του. Όχι, υποτίθεται ότι ψάχνω τη σπηλιά τόση ώρα που είναι στο Cerulean City. Ναι, η Cerulean Cave είναι τέρμα πάνω αριστερά, αλλά για να πας εκεί θες surf, δεν πας έτσι. Για ποιο λόγο να πας Cerulean Cave από τώρα, που είναι ο Mewtwo? Never mind, I wasn't looking for that, I wasn't looking for that, I might be stupid. Επίσης, ναι, από εκεί καλά πας δεξιά και μετά είναι η άλλη σπηλιά. Αυτή τη σπηλιά ψάχνω τόση ώρα, Ντρίκο, αυτή τη σπηλιά ψάχνω τόση Α, ώρα. δεν αυτή αντρέω άλλο. λεγότανε, σίγουρα όχι Cerulean Cave, λεγόταν διαφορετικά. Dear cortisol, please go lower. Λοιπόν, flamethrower. Τέλεια. Περνάει και αυτό μέσα. Και όλα καλά. Βάζεις την καρέκλα λίγο πιο μπροστά για να βλέπεις καλύτερα. Όχι, μια χαρά βλέπω και από Οκ. εδώ. Μην ανησυχείς. Εγώ μετά το 1,5 μέτρο δεν βλέπω τίποτα. Πάλι καλά, η όρασή μου είναι 10 στα 10 και η ψυχολογία μου είναι 0 στα 3. Τι είναι το πιο σωστό για να παίξεις Pokemon Unite? Τι είναι το πιο λάθος μάλλον? Αν παίξουμε μαζί Pokemon Unite σε κάποιο βίντεο, Αντρίκο, το αρχίζομαι ότι you're gonna be surprised. Ωραία, γιατί σου έχω pro player που legit θα ήθελε τριάδα Pokemon Unite. Μέσα. Ωραία. Ψήμα. Τριάδα. Επίσης, αν θέλετε για Pokemon Unite, γράψτε στο σχόλιο ενδιαφέρομαι για Pokemon Unite και είμαι καλός παίχτης. Θα είμαι καλός παίχτης, θα έχω δάκτυλα. 10 Όχι, δάκτυλα. δεν είναι καν αυτό. Γενικά για όποιον ενδιαφέρεται, επειδή το είχα σαν ιδέα για πρόταση στον Αντρίκο και για όποιον θέλει στο chat και θέλει, την ιδέα να παιχτεί ένα Pokemon Unite βίντεο πιο μετά. Ναι, ένα χαλαρό ματσάκι, ναι. Έχουμε ανεβάσει αρκετά Unite, αλλά ναι, σίγουρα είναι ωραία προσθήκη, έχουμε καιρό να ανεβάσουμε. Έτσι σαν πρόταση. Λοιπόν, έλα λίγο, level 36, let's go. Ήρθε η ώρα. Don't you want to change Pokemon? Don't you want to choose another Pokemon? I swear to God. Αλλά για να ευχαριστήσω ένα Pokemon Go player θα ανεβάσω μια μέρα πριν Pokemon Go βίντεο πριν το Unite για να τον ευχαριστήσω κιόλας.
Τέλειο. Δηλαδή θυμάμαι το nickname του τώρα. Έχω θολώσει με το τόσο πετυχημένο run Αντρίκο. που κάνω. Ήρθε η ώρα. Oh! Ήρθε η ώρα, παιδιά μου. It's time. Να δούμε pose. Όχι, κρυμμένα τα έχει. Αυτού σου στο έδαφος είναι. Αλλά έχει ουρά, εντάξει, του το δίνω. Και εδώ βλέπετε ένα καταπληκτικό Charizard. Του rival μου. Okay, Metal Glow. I don't need Metal Glow anymore. I don't need that anymore. I've got the power! Aerial Ace. Hold up. Άλλο κοστούμι. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Κάτι δαιμονικό μου θυμίζει αυτό. Ναι, από το anime. Όχι, τελείως κάτι διαφορετικό. Φήμισε μου, όχι. Shockwave, nope. Bullet Seed, nope. Not even. Oh, what? Τώρα μπορεί να μάθει ρορ και δεν μάθαινε πριν ρορ που το ήθελα στη μίστη. Ναι, makes sense. Επίτηδες το παιχνίδι είναι μπαλαντσαρισμένο, έτσι δεν είναι. Fully balance. Είναι ρε παιδί μου, οι φωνητικές κορδές δεν είχαν αναπτυχθεί τόσο. Μόνο όταν γίνει Charizard μπορεί να μάθει ρορ που είναι useless με ερωτηματικό. Δεν ξέρω τι έχει στο νου σου τώρα. Useless. You hear him, chat? You hear him? Useless? I don't think so. Okay, flying type. Bye bye. Τέλεια. Όλα πίθανα. Onyx, καλό μου παιδί. Καλό μου παιδί, σου έχουν διδάξει ποτέ στο σχολείο ότι το Onyx δεν θα μου κάνει τίποτα. Τι Pokemon είχε πρώτα αυτός. Τέλεια. Critical hit. Και super effective. Ακόμα καλύτερα. Lucky crit. Λοιπόν. By the way, would you like to join Team Rocket? We're a group of professional criminals specialized in Pokemon. Want to join? Yes, I'm sure. Yes, I want. Are you sure? Yes. Are you sure? Δεν μπορώ να απαντήσω ναι ή όχι. Δηλαδή, γιατί να μην το φτιάξουν αυτό στο παιχνίδι. Sorry. Πώς βγαίνω από αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Οκ. Πλάκα. Για Pokemon Leaf Green Playthrough έχει πάει πάρα πολύ καλά. That's the most... Το βλέπετε. Τα runs μας πάνε τρένο, λέμε. Εσύ έχεις καιρό ακόμα. Εγώ από την άλλη περνώ καλά. Flamethrower. Θα το ξεδέψω. Εδώ. Τέλεια λοιπόν. Onyx ακόμα καλύτερα. Η καλή της υπόθεση είναι ότι δεν έχω να κάνω με Steelix εδώ πέρα, σε αυτή τη γενιά. Ναι. Βασικά να μου πεις και να έχω να κάνω με Steelix, Flamethrower is the right answer, always. Θα σε δυσκόλευε κανένα Rhyperior. Μη μου θυμίζεις την ύπαρξη αυτού του πλάσματος, σε παρακαλώ. Έχω οικογένεια και 2 παιδιά, θορκίζομαι. Θα πω κάτι λίγο creepy. Με παίρνει τηλέφωνο μια εταιρεία που κάνει στατιστικές έρευνες και κάποια στιγμή ρωτάει πόσα άτομα είναι στο νοικοκυριό σας και τους λέω μισό λεπτό να κοιτάξω γύρω μου. Ναι, είμαι μόνος, οι άλλοι έχουν ή τουλάχιστον βάλε beep. Ναι, Ξέρεις το λόγο. οκ.
Τέλεια. Λοιπόν. Οκ. Πάει πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Βέβαια. Το κόμπις το γλίτωσα. Τι έλεγες? Πού! Ναι, και αστώνεις για φλίντς. Μπράβο. Τέλεια. Λοιπόν. I refuse to lose. Okay, Αυτό. Τέλεια. Okay, camper. Καλά θα πάει αυτό. Oh, picnicker. Νιάουθ. Νιάου. Να. Put it in the oven. Τι καλό παιδί. Είμαι πολύ καλός άνθρωπος, το αρχίζομαι τσάκ. Εξελίξετε ένα PG. Πιτζιότο, επιτέλους. Αχ, μπορεί να ακούσω ήδη τη μελωδία. Το Evolution. Wow. My brain is melting, so is my cortisol. Μου προτείνει πάλι να γίνω Team Rocket. Μην χάσεις αυτήν την ευκαιρία. Γίνε ο καλύτερος εγκληματίας του σύμπαντος. Team Rocket. What Team Rocket? All I hear about is Team Drake. Something we will say in another video, by the way. Τέλεια, λοιπόν, έχουμε και λέμε Rock Tunnel. Οκ, λοιπόν. Repel. Yes, Repel. Το σημείο που έκανα κάπου τρέχει. Αν θέλει και το flash εδώ, το έχεις πάρει πριν. Right? Το είχα πάρει πριν. Απλά δεν χρειάζεται να το χρησιμοποιήσω γιατί θυμάμαι το map απ' έξω. Τέλεια, Ωραίο, Έχουμε εδώ το Dunk για να μας κάνει το GPS. Αγγελίρ. Τέλεια. Headbutt, τι headbutt. Καλό μου AI. All those years you're playing this game, my good AI, and you haven't learned. Τι καλό μου AI. Το παίρνω πίσω. Μισό το AI. Προσωπικά. Insane. Εγώ το έχω για να δικαιολογήσω γιατί το PC μου έχει 256 GB RAM. Not. Έτσι έχει 256 GB RAM, θα σου έλεγα να μου δανείσεις μερική. We need to feed the local protogens, Κοίτα, με μερικά εισιτήρια στην Αμερική και κάποιο emerge για protogen το δέχομαι την ανταλλαγή γιατί ξέρεις, 4 sticks of RAM έχει ένα κόστος. Τώρα παίρνει πίσω την πρόταση. Κάνει recall. Μπα. Πάντως χαίρομαι που το βίντεο με το πρώτο gen ήταν απόλυτα ψαρωτικό. Τι εννοείς? Αντρικό? Αντρικό, με τρομάζεις. Αυτό που είχαν μέσα στις προάλλες. Όχι, το έχω δει το βίντεο. Τι εννοείς? Ότι το πρώτο gen ήταν AI? Seriously? Mods. Can't say him on Twitter. Όχι, πλάκα κάνω εννοείται. Οκ, λοιπόν. Where is the door? Where is the door? Where is it? Οκ, αυτό το σπαστικό ότι δεν είχαμε ποτέ το quality of life στα Repel. One revive. It's not like I'm gonna need it, right? Εδώ έχει ένα Pekka-berry, το ήξερες? Όχι. Το μόνο που ξέρω είναι ότι κάπου εδώ θα πρέπει να είναι η πόρτα. Ή τον πανόροφο. Όχι. Έχει ένα σανσέρ αλλά θέλει ένα κάρτικι. Not.
Οκ, λοιπόν. Και κάτσε. Δεν πάω από εδώ. Νομίζω πήρα λάθος Ο κάτω. αντίζηλος Πιτζιώτος. Φύρο είναι το αντίζηλος. Εξέλιξη αυτό. Εδώ είναι η σκάλα που ψάχνω. Νίκησα τον εαυτό μου τον παλιό, Youngster Joy. Δεν είναι εδώ που το ψάχνω. Τέλεια. Απίθανο. Πιθανά hacker είναι. Προσκαλώ μου Μάριο. Όλα θα πάνε καλά. Όλα θα πάνε καλά. Το ορκίσουμε. Όλα πάνε τέλεια. Όλα πάνε απίθανα. Τέλος καλά, όλα καλά. Εσύ τι είσαι? Εγώ είμαι totally straight on my guide. Not. Όλα πάνε τέλεια. How could this happen to me? Για να θα μπαίνει να μπορεί να μάθει φλάς. Not table, are you kidding me? My boyfriend is cool. Στο πίτζι μας, δεν σε ρώτησα. Θέμα. Τσαντίστο όταν μου το λένε αυτό. Όχι, θα τρελαθώ τώρα. Στο καλό είναι. Ένα Pokemon που να μπορεί να μάθει flash. Αγνοείται. Πρέπει να πιάσεις κάποιο ηλεκτρικό Pokemon στο... Αν μου πεις όχι, δεν έχει surf ακόμα. Δεν έχω surf ακόμα. Τότε Flash μπορούσε να... Pikachu είχες δει στο Pokédex και ακόμα. Όχι. Κάπως και αυτό δύσκολο είναι. Βέρονατ. Που τέτοια τύχη. Άλλο. Κλεφέρι, Κλεφάμπ, αυτά τα έχεις πετύχει πριν. Όχι. Wigglypuff, Jigglypuff βασικά θέλω να πω. Nope. Στο Empty Moon τι είχε? Only Geodudes. Α, τέλεια. Too bad there wasn't a Geogal. Μπράβο, Poison Point. Συγχαρητήρια. Και παράληψη, το ξέρω. Αν δεν ξέρει κάποιο από τα Pokemon που έχω Flash, I'm gonna start tweaking. Απλά απίθανα. Yay. Πρέπει να υπάρχει κάποιο wild Pokemon που να γνωρίζει Flash πάνω. Καλά θα πάει αυτό. Το ξέρω αυτό, προσπαθώ να θυμηθώ. Ποιο ήταν ικανό? Καουόου. Και δεν βγάζει νόημα, δηλαδή σου δίνει αυτό, αλλά... Γράψε στο chat. Ποιο Pokemon μπορεί να μάθει Flash? Τέλεια. Λογικά θα πρέπει να υπάρχει κάποιο Pokemon πάνω που να μαθαίνει Flash. Τουλάχιστον αυτό το Grass Patch πρέπει. Να το, αυτός. Καλημέρα!
Ούτε να το ήξερα. Καλό αυτό. Πολύ καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό αυτό. Απίθανο. How can a Pokeball get out of a Pokeball? Get in there! Okay. Έμπα μέσα καλό. Έμπα. Τέλεια. Τέλεια. Έλα εδώ καλά. Εδώ θέλει λίγο σκέψη να πάει λίγο αυτή μπροστά. Για να μπορείτε να πάτε εκεί χωρίς να κάνετε cut. Pro tip! Τέλεια λοιπόν. Έλα εδώ. Θα σε μάθω flash στο σκοτάδι. Θα σου μάθω να κάνεις flash σαν την κάμερα τρομάρα σου. Τίποτα, μόλις βάλεις το CD το μαθαίνει, εντάξει. Τέλεια. Βάζεις το CD πάνω. Και ξαφνικά κατεβάζεις το λογισμικό για το flash. Τώρα το Voltron σου έχει μετατραπεί σε κάμερα. Στο μέλλον θα είναι όλα subscription. Αγόρασε το subscription για να μάθει flash. Μην το λες αυτό, σε παρακαλώ. We don't want something like that, Game Freak. Please. Να σου πω ότι το κάνουν κάτι άλλες εταιρείες που δεν θέλω να πω όνομα. Αυτό δυστυχώς το γνωρίζω. Δεν χρειάζεται. One repel. I'm gonna Υπάρχει και repel meme που δείχνει ότι και καλά νίκησε αυτό το παιχνίδι, ναι, και δείχνει την credit card από πίσω, ενώ παλιά ξέρω εγώ με τις κονσόλες και τις κάσετες ήταν αλλιώς ναι, τερμάτισα με την αξία μου. Θεέ μου, τι ακούω. Τέλεια. Τουλάχιστον τώρα ξέρετε ότι πληρώνω και το λογαριασμό της ΔΕΗ. Ναι, μέσω gacha points. Πάντως πληρώνω με καπάκια μπουκαλιού. Bottle caps. Για όσα καλά παιδάκια ξέρουν. Bulbasaur. Με αυτό σε κερδίζω άνετα. Έμαθε Whirlwind. Το βλέπω. Αλλά... στο φωτάκι. Στο βάλω αυτό. Αν και δεν έχω σκοπό να χρησιμοποιήσω Whirlwind, αλλά τέλος πάντων. What can I say? Very effective. Oh my god, I'm stealing damage. Ha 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 ha. Flamethrower boy. Άλλο ένα ανυποψία στο θύμα. Έλα εδώ. Never mind, κάνει cosplay. Δεν είναι ανυποψία στο θύμα πλέον. Α, ναι, βρήκαμε το πρώτο fair shooter ever στο παιχνίδι. Μήπως εννοείς τον δεύτερο, γιατί έχω παλέψει 2-3. Ναι, true. Αυτή τι Pokemon έχει μπροστά. Cubone. Oh, look at him. Interesting. Τώρα κάνω μικρό save για την ώρα, για να μην χάσω τα λογικά μου. Αλλά φτάνω στο Bill.
Ακόμα στον Billy Σαντρίκο. Φτάνω, ναι! Καλοί μου θεατές. Look at the game difference. Είναι positive side. Είμαι στο μείον 5.000 στο timer. Καλά κι εγώ άμα ήταν speedrun δεν θα τα είχα πάει καλά. Έχω κάνει πολλά λάθη. Να είσαι στο μείον 1.000, ήμουν στο μείον 8.000 άνετα. Fair enough. Νανοσεκόντς έτσι, δεν είμαστε τόσο καθυστερημένοι. Unless your parents were slowpokes. Α, ναι. Λοιπόν. Τι είπες για τη μάνα μου? Μαμά! Λοιπόν. Πρώτα πάω εδώ ή πάνω? Ή δεν έχει σημασία? Δεν έχει σημασία. Ωραία. Πήγαινε πάνω. Let's go. Ένα κλεφέρι. Hi, I am Pokemon. No, I'm not. I'm a Slowpoke. You can call me Bill. You can call me Andrico. I'm a true blue Pokemania. Hey! Λοιπόν, τώρα Αν του έλεγα όχι δεν σε βοηθάω θα έλεγε Die Beep. πραγματικά νιώθω ότι οι developer πρέπει να βάλουν ένα event το οποίο άμα δεν τον βοηθήσεις απλά θα σε κάνει teleport πίσω στο προηγούμενο gym. Ναι, ή θα γράψει εκεί ένα game over και θα πρέπει να κάνεις new game. Damn. Cell separator. Άρα κάνει τον εαυτό. Cell separator. Are you gonna separate my mentality? Good. I need higher cortisol. Όπα, όπα. Ζούμπατ. Αχ, Θεέ μου. Πήραμε Δες και εδώ. το εισιτήριο για τις καλοκαιρινές μας διακοπές στη Vermilion City. Ή και όσοι κάνετε το Κένανετ κατερεθμά που σίγουρα το κερδίσετε, βέβαια, sure. Ότι λειτουργούν όλοι οι σερβερ για να κάνει την αίτηση. Ναι, βέβαια. Τέλεια. Τέλεια, απίθανα, φανταστικά. Λάθος ατάκα, αλλά δεν πειράζει και πάλι one shot η κόβει. This cave is a famous date spot. Why are you looking at me? I don't want to have a Pokemon battle. Στο παλιό ήταν διαφορετικό το φιλμάκι εδώ, αλλά τέλος πάντων. Οκ, λοιπόν. Ξεκινάμε με Onix. Και σκάβουμε μια τρύπα. Γιατί έρχονται οι Ιένες. Σαν παίζει ρόλο ότι είχα πάει πρώτα gym και μετά σε εκείνο. Εντάξει. Λοιπόν, άρα πάμε στο άλλο σπίτι. Great. Οκ, τέλεια. Well, πλάκα. Περνώ καλά. Κι άλλο Onix. Καλό μου παιδί, δεν σου διδάξαν στο σχολείο ότι τα ground type δίνουν εξηλίκη στα rock type. Congratulations. Geodude. Okay. Let me pull out my secret weapon, Geocass. There you go. Τέλεια. Όπως στις καλές παλιές εποχές. Where is there a Pokemon battle again? Λοιπόν. Repel. I don't want my sanity to go lower. TM28 που υποθέτω ότι είναι σίγουρα αυτό είναι το Dig. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν,
αν κάνετε αυτό το τραγικό λάθος που εγώ, πρέπει να κάνετε πάλι πάνω. Εν τω μεταξύ, πόσα items έχω από Pokeball? Α, μόνο 4. Θα πάρω άλλες 10. Τέλεια. Τέλεια, απίθανα. Φέρε εδώ το PG. Σε παρακαλώ. Το ορκίζομαι. Δεν θα το βάλω στα κάρβουνα, στο φούρνο. Ναι, το ορκίζομαι, ορίστε. PG στα κάρβουνα. Yay! Τέλεια. Απίθανα, φανταστικά. Μιάουθ. Άλλο ένα κινέζικο. Καλά, εντάξει, εννοείται πως όχι. I'm friendly with Meowths and Persians and Berserkers. Τι φαγητά θα δοκιμάσετε, κύριε Ντάγκ, στην Κίνα? Honest to God, δεν έχω ιδέα, δεν το έχω σκεφτεί ποτέ με αυτό. Τι θα ήθελα να δοκιμάσω? Γιατί έχει πολύ ζουμί αυτή η υπόθεση. Ξέρω τι φαγητό θα ήθελα στην Ιαπωνία. Αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Αλλά στην Ινδία δεν χρειάζεται, έχουν φέρει εδώ τις μισές κουζίνες. Καλά, Ινδικό. Πλάκα, πρέπει να πάω Ινδικό κάποια στιγμή. Να. Το 10 ή το 15. Πιάσαμε και... Χρειάζεται να έχεις 30 Pokemon για το Item Finder. Just keep that in mind. Odium Wanderus at night, it's said to walk nearly 1,000 feet on its two roots. What? Πώς αντέχει? Φυτά είναι, κάπως αντέχουν περισσότερο από εμάς. Άρα εγώ αντέχω περισσότερο από σένα, αφού με φυτό. Αχ, Αντρικό, δεν άλλαξες καθόλου. Είμαι το ίδιο βλαμμένο slowpoke όπως ήμουνα στο γυμνάσιο. Καθυστερημένο δηλαδή. Α, δεν είναι το Daycare. Τέλεια, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Όλα καλό πέρα. Ο μπρο έχει 6 cents. Απλά γύρισε. 6-7. Ανίντοραν. Όχι, Θεέ μου. Όχι. Και ναι, κυρίες και κύριοι, για πρώτη φορά κάνω in-game trade με bot. Δείτε πώς κάναμε ανταλλαγές κάποτε με το Game Boy Advance και το Wireless Adapter. Yay. Ή και με καλώδιο, ακόμα καλύτερα. Νομίζω ήταν wireless adapter και περισσότερες φορές ήταν με καλώδιο στις παλιές εποχές. Ναι. Νομίζω έχω ακόμα ένα καλώδιάκι το οποίο είναι για το Game Boy που είχα, αλλά... Και εμείς εδώ εννοείται πως έχουμε. Nice. Να δούμε όμως τι μας έδωσε. Bold Nature. Okay. Και έχει και ένα item. A Tiny Mushroom. Tiny Shroom. Προχωράμε όμως. Και εδώ trade. Τέλεια. Αν έχει και πράγματα εδώ που δεν θυμάμαι σε ποιο ακριβώ σημείο ήταν. Αλλά δεν θα το ψάξουμε τώρα. Θα το ψάξετε λογικά μετά. Τι άλλα αγρία Pokemon έχει εδώ. Μπρο.
ούτως ή άλλως η εξάδα μου δεν είναι τόσο καλά. Καλά, τι νομίζεις, εγώ τι να πω που αναγκαστικά έχω 30 για να μπορώ να βλέπω σε αυτή τη σπηλιά. Γι' αυτό σε πληρώνω. Not sponsored. They Viper. Someday it will be sponsored. Trust me. Μακάρι. Είπαμε το email sales@gamecorner.gr για sponsors και Ακριβώς. deals. Εδώ τι έχει hacker. Όχι, backcatcher, εντάξει, εύκολο. Θα πρέπει από νωρίς να είχα πιάσει σπίτι, θα είχα γλιτώσει πολλή ώρα έτσι. Ειλικρινά μιλώντας καλύτερα. PG? Is that another PG? Να. Πολεμάς το PG, το δικό μου PG, το άλλο PG. Ω, πιτζιώτο. Και το ίδιο, ναι. Βλέπετε εδώ live της. Βλέπουμε live πόσο καλά περνάω με το να κόβω nearly one hit KO κάθε Pokemon που βλέπω μπροστά μου. Caterpie 16 level. Πόσο νόημα βγάζει, αλήθεια. Everstone, μήπως? Μπορεί. Βγάζει πολύ νόημα για μένα. Or that little guy was just spamming B. Και αυτό. Works. Like, no, I don't want to get a better Pokemon. I just want to have my Caterpie. Λοιπόν, και εδώ έχει No. ένα Citrus Berry. Πεις βοήθεια με να περπατήσω, μπράβο, ευχαριστώ. Τέλεια. Who's there, quit listening to us. Ναι, τι μυστικά λέτε. Αναρωτιέμαι. Και επίσης έχει Squirtle, το αγαπημένο σου Pokemon. I never said that was my favorite one. Also, hello there, Lavender Town. About time. Επίσης πολύ απλά μπορούσε να είχα βγάλει τον Μάριο τόση ώρα. Why didn't you do that? Are you stupid? Yes. Oh. Τέλεια. Τέλεια. Λοιπόν, ένα search. Τι είναι αυτό? Το fame checker. Λοιπόν, τέλεια, και φτάσαμε στη Lavender Town. Αχ, καλό μου spooky place. Και ο πύργος πάνω είναι το μέρος που κάποτε δούλευα. Τέλεια. Λοιπόν, οκ, βλέπω να πουλήσω 2-3 πραγματάκια και νομίζω είμαι οκ. Οκ, τέλεια. Λοιπόν, Backcatcher αυτός. Εντάξει, εύκολα. Τέλεια.
should be the place. Where's Mr. Fuji? Oh my god, I wonder. Αγνοείται η τύχη του. Όχι Stan Spore. Οκ, τέλεια. Από εδώ θα πρέπει να υπάρχει και κάτι άλλο. Την ίδια broken στρατηγική που είχα στο στο Ivysaur. Αν και εγώ δεν είχα Super Sonic. Μην χτυπάς τον εαυτό σου. Οκ, τέλεια. Και να έχει πάνω σάκι, ξέρω. Να σου πάσει ακόμα πιο. Ονόμασέ το Ρίο Μάρε. Να, το έχω ήδη άλλη καλύτερη ονομασία. You know what that means? Fish. Λοιπόν, Pokemon Tower, έλα εδώ καλό μου μέρος. Εμπρός καλά μου πήγε. Που μόνο φαντάσματα δεν υπάρχουν εδώ μέσα, το ορκίζομαι. Καλή μου τηλεθέατες. Τώρα επειδή στα odds του παιχνιδιού είναι εναντίον μου. Τι να πω. Τέλεια. Γεια σου Άντι, χρόνια και ζαμάνια. Το ορκίζομαι ότι δεν πρόκειται απλά να σου κάνω roasted chicken. Σίγουρα, το φάμε μετά. Σαν σωστοί καρνίβαλοι που είμαστε. War Turtle, οκ, εκεί... Εκεί το πέτυχε Shiver me timbers. ακριβώς. Shiver me timbers. Critical hit. Insane. Growlithe, οκ. Honest to God. Καλά Easiest σας το. Growlithe of my life. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα αυτή μάλλον backcatchers είναι, οπότε βάλω μπροστά. Εντάξει, το αφήσω έτσι. Execute. Oh my god. Are you gonna execute me? The Order 66. Και εδώ editor βάζουμε λίγο το clip του Execute Order 66 έτσι για το αστείο. Πρέπει οπωσδήποτε να πιάσω και ηλεκτρικό κάπου. Κάποτε. Λοιπόν, τέλεια. Ακόμα καλύτερα. Τέλεια. Πίθανα. Πάμε λίγο. Ναι, δεύτερη φορά που με έκανες τρίτη ψέματα. Και ήταν στο πλοίο, πρώτη στη Cerulean, μετά ήταν εδώ. Και μία κοντά στο Pokemon League. Ναι, Όταν έψανα Pokemon πριν. 4. Μαθαίνουμε αριθμητική με την Αντρίκο. Πότε? πότε το συναντάτε. Indeed. Άρα πρέπει να πάω next place. Απέναντι γι' αυτό. Τέλεια.
νιώθω απίθανα όταν το παιχνίδι δεν μου δίνει παραπάνω επιλογές από όσο θέλω. Τι ήταν αυτό? Δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, δεν θα αλλάξω. Αλλά... Well, return. Το κρατάμε αυτό για μετά. Why are you looking at me? I don't want a Pokemon battle. I just want a peaceful life with my Charizard. Just kidding. Another unaware prey approaches. Firepower was weakened, as if I'm gonna use fire. Το πιο relate θα ήταν ο Ξηφίας σε αυτό το Sick Goldin. Real. Poliwag. Two people learn. Fun fact, το Poliwag έχει το ίδιο σχήμα με τον αφαλό μου. Cut that. Εγώ Poliwag. There we go. Έχει εδώ. Πήραμε το VS Seeker. Και μετά έχει και ένα Trainer Club που σου δίνει και κάτι άλλο. Αν θυμάμαι σωστά. I'm fighting you. Τι να πω. You're just bringing a golden in battle. I'm bringing a literal dragon. Πώς γίνεται να είναι fishing guru άλλος και να μου δίνει old rod? Σοβαρά τώρα. I don't know, some fishing gurus are using old stuff. Unless he's capping. Τέλεια. Τέλεια. Σταμάτα να με κοιτάς, δεν θέλω να παλέψω άλλο. Τέλεια. Λοιπόν... Poliwag. Καλό μου παιδί. Are people learning? No. They're not. Μπήκαμε και στο πλοίο. Τέλεια. Πάμε. Δύο ίδια. Εντάξει. Τις λίγες φορές που κάνω Will Wind. Λοιπόν, το Will Wind θα το βάλω στη θέση του Gust για να μην χρειάζεται να πάει κατά λάθος να έχει το χέρι. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα που έφυγε ο ένας κίνδυνος, πάμε. Νησιά. Ου, Snorlax. Where Ναι, πρέπει να πάρεις το Flout. Okay, double battle. Insane.
don't get you use the magical blessings. Day! Ήρθε η ώρα να βγάλω τη ΔΕΗ απ' έξω. Τέλειο. Αλλάξαμε και τις προάλλες UPS. Ευχαριστώ για τα donates. Πήραμε 3 καβέα έτσι να έχουμε δύναμη στα μηχανήμα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Στα μικρόφωνα για την προηγούμενη ώρα ήταν ο Αντρίκο και ο Dang Internet Jerk. παίζοντας Fire Red ο Αντρίκο και Leaf Green ο Ντάνκι. Μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε ένα like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι μας, το κουδουνάκι για να βλέπετε πρώτοι όλα μας τα νέα βίντεο και επίσης να μπαίνετε στο site gamecorner.gr και στο forum και σε όλα τα social media που φαίνονται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και καλό λιώσιμο!